Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι σε όλους. Εδώ είμαστε φυσικά όπως πάντα, όπως και κάθε μεσημέρι, εκπομπή αναλυτής για να δούμε όλα τα θέματα της επικαιρότητας. Πέμπτη σήμερα, 23 Μαρτίου 2023. Να καλησπερίσουμε και τη συνάδελφο Μαρία Βλαμίτσου. Μαρία, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα στους φίλους τηλεθεατές εδώ του αναλυτή. Μέχρι και τις 4.30 θα είμαστε μαζί. Έχουμε πάρα πολλά θέματα και σήμερα να συζητήσουμε. Πολλά και ενδιαφέροντα θέματα. Αρκετά ζητήματα η αλήθεια είναι που αφορούν και επενδύσεις, που αφορούν κοινωνικά ζητήματα αλλά και πολιτικές βέβαια εξελίξεις, που είναι πάρα πολλές. Για το συζητώ. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε αρχικά από το site μας, το 1news.gr. Διαβάζουμε μία είδηση ως πρώτη, η αλήθεια είναι, η οποία μας προκαλεί έτσι λίγο γελάμε πάλι. Έτσι, γέλιο, αλλά εντύπωση από τη μία και γέλιο από είναι τη δική μας πλευρά. Είναι να γελάσει, να κλαίσει. Μπράβο, όλη η κατάσταση. Πάμε να αυτή. Τη δούμε. Κοζάνη λέει, Δυτική Μακεδονία, Περιφερειάρχης Δυτικής Μακεδονίας, ολοκληρώθηκε η πρώτη φάση εργασιών αποκατάστασης, προσέξτε, της γέφυρας των Σερβίων. Είναι μια γέφυρα η οποία είχε καταρρεύσει καλής χρόνων των πραγμάτων, όπως και εδώ της δικής μας στην Καβάλα, πριν από 5 χρόνια. Και φαίνεται ότι σε ένα διάστημα λιγότερο του μηνός, ενδεχομένως θα τολμήσω να πω, εδώ, Μαρία. Τώρα πότε ξεκίνησε αυτή η ιστορία με τη γέφυρα στην Κοζάνη, Απόστολε? Αυτό μέσα σε ένα μήνα, λιγότερο από μήνα, έχουμε την αποκατάσταση τελικώς της γέφυρας και εμείς εδώ πέρα διανύουμε τον 5ο χρόνο. Μήπως είναι άλλες οι υποδομές συγκεκριμένης γέφυρας, Απόστολε, τι να πω. Δεν ξέρουμε και τι να σχολιάσουμε. Τι γιατί εδώ είμαστε στα 5 χρόνια, 4 χρόνια. Φυσικά βγήκε ο κύριος Μουριάδης, έκανε μια δήλωση, είπε ότι μέχρι και τον Ιούνιο θα ξεκινήσουν τουλάχιστον οι διαδικασίες. Αν και κάποιοι άλλοι υποψήφοι θέλουν να την κρεμίσουν, φαντάσου δηλαδή, και να μην γίνει καθόλου. Υπάρχει έργο. Διαφορετικό πλάνο για αυτή τη γέφυρα. Δηλαδή, να φαντάσου να ξεκινήσει, να γίνει η αποκατάσταση τη και όλα αυτά. Ναι, και να είναι κάποιο άλλο στη Δημαρχία, οπότε να έχουμε. Άλλη εξέλιξη και να πούμε ότι εντάξει, εκεί που τη φτιάξαμε ανατράπηκαν όλα. Δεν ξέρω τώρα τι γίνεται με την Κοζάνη. Η Κοζάνη είναι πιο κοντά στην Αθήνα. Όχι. Δυτική Μακεδονία είναι. Πιο δεν κοντά είναι. Για να υπάρχει δηλαδή τόσο πολύ άμεση σχέση με τα κέντρα εκεί, τα αρμόδια και τις αρμόδιες αρχές για να δεν μπαίνουν ξέρω, σε αυτή τη διαδικασία. Μαρία, εγώ κάτι, γι' αυτό το είπα. Ναι, ναι. Υπάρχει περίπτωση όμως από πλευράς της Εγνατία Οδός ΑΕ να είναι το ζήτημα. Έτσι. Ωραία. Γιατί όταν δόθηκε στην Εγνατία τώρα να αποκαταστήσει σωστά τη γέφυρα, έτσι, υπήρχαν πάρα πολλές πολύ μεγάλες κολλησιεργίες σχετικά και με την αποκατάστασή της. Εμείς φιλοξενήσαμε και εδώ πάρα πολλές φορές την υπεύθυνη μελετών, την κυρία Κουρουμλή. Μας είπε η κυρία Κουρουμλή ότι από μήνα σε μήνα, από χρόνο σε χρόνο, παράταση στην παράταση κτλ. Με αποτέλεσμα να ερχόμαστε τώρα, να έχουμε Μάρτιο του 2023 και από τον Νοέμβρη του 2018 που έπεσε η γέφυρα να μην έχει γίνει ούτε το 1%, ναι, ούτε το 0,1% να έρθουν τουλάχιστον και να κάνουν κάτι, ρε παιδί μου, οι άνθρωποι της Εγνατία εδώ σαφέ. Πάντως, μία αυτοψία νομίζω ότι κάνανε. Εντάξει, μία και δύο. Δύο φορές. Μία-δύο. Ναι. Δύο αυτοψίες κάνανε. Διαπιστώσαν και τις δύο φορές ότι δεν έχει αλλάξει κάτι. Τι να αλλάξει. Είναι το ίδιο. Έχει πρασινίσει τώρα εκεί. Υπάρχει ένα πρανές πράγμα. Είπε τώρα ο κύριος Δήμαρχος τώρα, ναι, να συνεχίσουμε, ναι, το ρεπορτάζ, ότι τον Ιούνιο θα είναι έτοιμη, ωραία, καλώς η μελέτη. Και είναι αυτό που είπες κιόλας εσύ, Μαρία, εάν ενδεχομένως δεν είναι ο κύριος Μουριάδης Δήμαρχος από τον. Πότε είναι, Οκτώβριο του 2023. Ναι, ναι, ναι. Λέμε τώρα εμείς τον Νοέμβριο του 2023 δεν είναι δήμαρχος ο κύριος Μουριάδης και έρθει άλλος δήμαρχος και πει, παιδιά, όχι. Εντάξει, φύγετε τώρα εσείς από εδώ, θα τα γκρεμίσω όλα εγώ και θα κάνω κάτι άλλο εκεί. Θα κάνω ένα πεζοδρόμιο. Ο κύριος Χρυσανίδης είπε ότι θα το κάνει πεζόδρομο. Α, θα τον ακούσουμε για τον κύριο Χρυσανίδη. Έχουμε για να κόψει και το να απόσπασμα. Να περπατάνε οι περιπατητές, οι πολίτες από εκεί με ασφάλεια από την περιοχή του Καρνάγιου. Μάλιστα, θα το ακούσουμε αργότερα το απόσπασμα του κύριου Χρυσανίδη, γιατί το έχουμε, ωραία, το έχουμε κόψει. Τώρα, πάμε αλλού. Πάμε αλλού. Ναι. Πάμε λίγο ένα θέμα το οποίο επίσης εδώ αναδείξαμε. Μαρία, μέχρι να συνεχίσουμε να δούμε. Μπράβο. Ένα θέμα το οποίο αναδείξαμε εδώ τις προηγούμενες ημέρες. Είναι αυτό ημέρες που βλέπουμε τώρα. Θα δεις, ναι, τώρα. Αυτό είναι το πριν. Μιλάμε τώρα για τη συντρίμμια του Αντόνοφ. Ωραία. Εδώ είναι το πριν, όταν έπεσε δηλαδή το Αντόνοφ, τι ακριβώς έχει αφήσει πίσω του. Έτσι. Έχει αφήσει πάρα πολλά συντρίμμια, όπως βλέπεις εδώ, στη συγκεκριμένη έκταση που ήταν εκεί.
Πήγανε λοιπόν σήμερα συνεργεία από ενδεχομένως κάποια εταιρεία για να μαζέψει όλα αυτά τα συντρίμια, τα οποία βλέπεις είναι διασκορπισμένα, τα βλέπεις έτσι. Αυτό είναι το πριν, επαναλαμβάνω, είναι πριν από μερικούς μήνες. Εμείς αυτό το φωνάζουμε εδώ και πάρα πολύ καιρό όσον αφορά τα συντρίμια του Αντώνοφ, έτσι. Και έχει γίνει και ρεπορτάζ, όχι μόνο από το δικό μας κανάλι και από μεγαλύτερα κανάλια, τα οποία από μας ξεκίνησε όλο το ρεπορτάζ και μεταφέρθηκε, γιατί ο Άγγελος Ζέλιος ήταν αυτός που το έφερε στην επικαιρότητα. Μπράβο, και, Μαρία. Ναι. Πολύ καλά κάνεις και το επισημαίνεις. Γιατί από εμάς ξεκίνησε, επαναλαμβάνω, αυτό είναι το πριν. Δηλαδή, πριν από μερικούς μήνες πήγαμε, κάναμε μια εναέρια λήψη. Ήταν λίγο μετά την πτώση ενδεχομένως του αεροσκάφους, που βλέπετε τα συντρίμια. Πάμε να δούμε το σήμερα. Σήμερα, όπως βλέπετε εδώ, έχουν πάει συνεργεία. Αυτή η λήψη είναι λίγα λεπτά μετά τις 11.30 περίπου σήμερα το πρωί. Βλέπετε καταρχάς πώς είναι η συγκεκριμένη περιοχή, έτσι, αυτήν την ώρα. Βλέπετε ότι υπάρχει μια διαφορά ενδεχομένως. Αλλά τα συντρίμια τα οποία είδαμε προηγουμένως, έτσι, υπάρχει μια εμφανής διαφοροποίηση όσον αφορά και τη συγκέντρωσή τους. Γιατί βλέπετε ότι έχουν συγκεντρωθεί τα περισσότερα, δεν είναι εκεί. Τα συνεργεία βρίσκονται εκεί από νωρίς, όπως είπαμε, και τα συγκεντρώνουν. Τώρα, υπάρχει ένα μεγάλο ερωτηματικό, το οποίο μας έκανε και εμάς εντύπωση. Γιατί βρέθηκε εκεί η συνάδελφος, η Τζούλια Βασιλείου, το πρωί, στο πρώτο θέμα, μιλήσαμε μαζί της. Και μας έκανε το εξής παράδοξο ενδεχομένως, την εξής παράδοξη τοποθέτηση, ότι την είπανε την συνάδελφο από πλευράς εκεί πέρα των συνεργείων να μην πλησιάσει, προσέξτε το αυτό, να μην πλησιάσει, λέει, τα συντρίμια εκεί πέρα την περιοχή, γιατί μπορεί ενδεχομένως να είναι κάτι επικίνδυνο κτλ. Και έρχεται ως διαμαγεία το ερώτημα, το οποίο το έκανε και ο Άγγελος το πρωί, το έκανα και εγώ, πώς τόσο καιρό τώρα, 7 μήνες, δεν είχε συγκεντρωθεί, δεν είχε μαζευτεί ούτε το 1% τίποτα από αυτά που είπαμε και τα βλέπαμε τα συντρίμια εκεί, και ξαφνικά τώρα απαγορεύεται η είσοδος στα συντρίμια εκεί του αεροσκάφους, ενώ ο καθένας θα μπορούσε να μπει, έτσι, στην περιοχή αυτό μέχρι και τώρα εχθές. Πρέπει να μας πει η Τζούλια η Βασιλείου. Δεν ξέρω αν μπορούμε να την βγάλουμε την Τζούλια από την αίθουσα σύνταξης μία τηλεφωνική, να μας πει τι ακριβώς της είπαν εκεί και από ποια εταιρεία. Γιατί η εταιρεία η συγκεκριμένη που τα μάζεψε σήμερα, το ωραία, ωραία, δεν είναι η Τζούλια Βασιλείου, κάνει ρεπορτάζ, ωραία, η εταιρεία η συγκεκριμένη, Απόστολε, την προειδοποίησε την ρεπόρτερ μας για το συγκεκριμένο. Αυτή η εταιρεία τώρα ανέλαβε την αποκομιδή όλων των συντριμνιών. Γιατί το περασμένο διάστημα πιθανόν να ήταν άνθρωποι οι οποίοι δεν γνωρίζανε ή γνωρίζανε και δεν λέγανε. Έτσι. Το να πηγαίνουμε να μαζέψουμε ή να κάνουμε ρεπορτάζ ή να κάνουμε τον περίπατό μας εκεί και να μην ξέρουμε ότι η περιοχή πιθανόν να έχει κάποιες χημικές ή κάποιες ουσίες οι οποίες βρίσκονται διάσπαρτες στον αέρα και πιθανόν να επηρεάζουν τα πνευμόνια μας, αυτό πραγματικά μας είχαν διαβεβαιώσει, Μαρία, μας είχαν διαβεβαιώσει σε αυτό, να το πούμε άλλη μια φορά, ότι δεν υπάρχει κανένα τέτοιο ενδεχόμενο, καμία τέτοια περίπτωση επικινδυνότητας. Τώρα, και ενώ κάναμε φυσικά τη βόλτα μας, γιατί κάνανε πάρα πολλοί πολίτες εκεί πέρα τη βόλτα, ήταν σαν αξιοθέατο πλέον το Αντώνοφ, έτσι, να το πούμε. Και με τα παιδάκια τους, φαντάζομαι. Μπράβο, για μπράβο. Να δω, παιδιά, έχουμε και ο Άγγελος πήγε εκεί πέρα, μπήκε μέσα, έκανε το ρεπορτάζ, έπιασε εκεί πέρα. Δηλαδή, όλα αυτά μπορούσε και όχι μόνο ο Άγγελος, μπορούσε και οποιοδήποτε να πάει μέσα και να τα πιάσει ξαφνικά. Πλέον απαγορεύεται η είσοδος και στο... Για να ακούσουμε, Αποστολέ μου, την έχουμε την Τζούλια. Έλα, Τζούλια μου. Καλησπέρα, καλησπέρα και στους δύο. Καλησπέρα, Τζούλια. Καλησπέρα. Για πες μας τώρα. Σήμερα το πρωί, λοιπόν, στα πλαίσια του ρεπορτάζ, βρεθήκαμε στους αντιφιλίπους του Δήμου Παγκαίου μαζί με τον συνάδελφο τον Γιώργο τον Κουντή, καθώς πλησιάζαμε την περιοχή όπου βρίσκονται τα συντρίμια μέχρι και αυτή τη στιγμή του αεροσκάφους Αντώνοφ, εδώ και 8 μήνες. Ένας υπάλληλος, υπεύθυνος από την εταιρεία που έχει αναλάβει το να μαζέψει τα συντρίμια, μας πλησίασε και μας είπε ότι δεν επιτρέπεται να βρισκόμαστε εκεί, καθώς η περιοχή μπορεί να είναι τοξική, μπορεί δεν γνωρίζουν ακόμα το τι βρισκόταν εντός του αεροσκάφους για να μας επιτρέπουν να είμαστε σε τόσο κοντινή απόσταση, και μας απομάκρυναν, μας είπαν να πάτε πίσω από τον κόνο για να είστε σε ασφαλές περιοχή. Η ερώτηση που του έθεσα εγώ ήταν ότι εδώ και 8 μήνες τα συντρίμια βρισκόταν στην περιοχή.
Ο καθένας μπορούσε να τα πλησιάσει, δεν υπήρχε κανένας να φρουρεί την περιοχή, καμία πινακίδα έστω να μας πει ότι η περιοχή είναι απαγορευτική ώστε να την πλησιάζουμε. Και γνωρίζουμε πολύ καλά ότι υπάρχουν τόσο δημοσιογράφοι που έχουν πάει στην περιοχή, όπως είναι ο δικός μας ο συνάδελφος ο Άγγελος ο Τζέλιος που πλησίασε την περιοχή, όσο και κάτοικοι της περιοχής που πλησίασαν το Αντόνοφ μετά την πτώση Μαρία και Απόστολε. Ναι. Και φεύγοντας μάλιστα και από την περιοχή, βρήκαμε και κάτι κυρίες οι οποίες περπατούσαν στην περιοχή. Δηλαδή, σε αυτές τις κυρίες δεν επιτρέπεται να πλησιάζουν το Αντόνοφ. Εδώ και 8 μήνες δεν θα έπρεπε κάποιος. Τι σου απάντησε, Τζούλια μου, ο συγκεκριμένος κύριος? Ότι αυτές τις εντολές ακολουθούμε και σας παρακαλώ απομακρυνθείτε. Α, μάλιστα. Ναι, αυτό, ωραία. Δηλαδή είναι πολύ παράδοξο, ναι, ναι, όλο αυτό. Τόσοι μήνες περάσανε, κανένας δεν φαίνεται να ενδιαφέρονταν όλοι αυτούς τους μήνες να πάει να συγκεντρώσει, να μαζέψει αυτά τα συντρίμια τα οποία υπάρχουν στο αεροσκάφος του Αντόνοφ. Και μετά το ρεπορτάζ μας. Απόστολε, ναι, αυτό ακριβώς. Κανένας δεν θα ενδιαφερόταν να τα μαζέψει αυτά τα συντρίμια, αν δεν είχε βγει αυτό το ρεπορτάζ που κάναμε εμείς, ότι βρεθήκαμε στο σημείο να πούμε ότι είναι ακόμα εδώ τα συντρίμια. Ότι υπάρχει πρόβλημα ακριβώς για τους κατοίκους, υπάρχει πρόβλημα για τους αγρότες. Τα συντρίμια μέχρι και τώρα που έχουν τα χωράφια τους. Και το συντρίμιο ακόμα εκεί θα ήταν, άμα δεν το φωνάζαμε. Ωστόσο το φωνάξαμε και βρέθηκε η εν λόγω και εταιρεία. Αυτό είναι καλό. Αλλά τώρα, αν τα θέματα αυτά είναι τόσο ουσιαστικά όσον αφορά την τοξικότητα αυτό τώρα ξαναέρχεται πάλι στην επιφάνεια. Ναι. Δηλαδή, δεν γίνεται όταν πριν από μερικούς μήνες μας έχει καταρριφθεί η όποια υποψία υπάρχει για τοξικότητα. Και αμέριμνοι όλοι οι κάτοικοι της περιοχής επισκέπτονται εκεί την περιοχή, όπως είπε και η Τζούλια, κάνουν τη βόλτα τους κάποιες κυρίες εκεί και αυτά. Και εκτός των άλλων, τώρα το χωράφι το συγκεκριμένο θα απελευθερωθεί. Θα είναι καλλιεργήσιμο. Ένα πράγμα. Δημιουργούνται τώρα νέα ερωτηματικά. Πρέπει να μας απαντήσει κάποιος αυτά τα ερωτηματικά. Ναι. Δεν γίνεται τώρα μετά από 8 μήνες ένας υπάλληλος μιας εταιρείας να έρχεται και να λέει. Τώρα, συγκεκριμένος υπάλληλος τώρα, τι εταιρεία και τι και πώς, δεν τα γνωρίζουμε. Mm. Αλλά να έχετε και να λέει, παιδιά, είναι επικίνδυνο, ξέρω εγώ, να βγείτε πίσω από τον κόνο κτλ. Τέλος πάντων, δηλαδή, εμείς τώρα θα το μας προκαλεί δούμε μεγάλη αυτό εντύπωση το όλο αυτό το οποίο υπάρχει. Παρακολουθεί και η Τζούλια και ο Άγγελος το συγκεκριμένο ρεπορτάζ. Νομίζω ότι θα έχουμε μια απάντηση, γιατί θα πάρει μεγάλη προέκταση. Μια επίσημη τοποθέτηση, μια επίσημη τοποθέτηση, έστω και η εταιρεία αυτή. Να βγει και να πει, ναι, κοιτάξτε να δείτε, ισχύει αυτό το πράγμα, ή δεν ισχύει. Για να ξέρουν και οι άνθρωποι τι θα κάνουν, μια επίσημη τοποθέτηση ψάχνουμε, ρε παιδιά. Να σου δηλαδή, πω όμως, Απόστολε, το γνωρίζει και η Τζούλια αυτό, ναι, σε περίπτωση που πραγματικά υπάρχει ένα τέτοιο θέμα τοξικών και εισπνεόμενων διάφορων χημικών, τα οποία εμείς δεν τα αντιλαμβανόμαστε, ήδη η ζημιά θα έχει γίνει. Σίγουρα. Σίγουρα θα έχει έτσι γίνει. Έτσι δεν είναι, Τζούλια μου, πολύ η ζημιά θα έχει γίνει, γιατί σίγουρα έχει περάσει πάρα πολύ χρόνο. Ότι υπήρχαν πολλοί ερευνητές που βρέθηκαν στο σημείο και γιατροί μάλιστα που ερεύνησαν την περιοχή. Οπότε, αν υπήρχε κάποιο πρόβλημα για την περιοχή, για την καλλιεργήσιμη περιοχή, θα μας είχαν ενημερώσει. Δεν νομίζω ότι αυτό που μας είπε σήμερα και ο υπάλληλος ισχύει. Αλλά τώρα τι να σας πω, μπορεί να μην γνωρίζει και ο ίδιος το τι ακριβώς συμβαίνει στην περιοχή. Μάλιστα. Ωραία. Σε ευχαριστούμε πολύ, Τζούλια, για το ρεπορτάζ. Να είσαι καλά. Λοιπόν, εμείς είδαμε και τα εναέρια πλάνα. Έχει ξεκινήσει πάντως συγκέντρωση. Όπως είπαμε, μετά και από το ρεπορτάζ μας, βρέθηκε εκεί εταιρεία, συνεργείο για να προχωρήσει εννοείται στην συγκέντρωση των όσων έχουν απομείνει από το Αντόνοφ. Και ας ελπίσουμε κάποια στιγμή να έχουμε όντως μια απάντηση τι γίνεται τελικά με αυτό το Αντόνοφ, τι συμβαίνει. Λοιπόν, πάμε να αλλάξουμε θέμα. Πάμε να καλησπερίσουμε τον Κώστα Τοκότσι, τον συνάδελφο από την Κομωτίνη. Καλησπέρα, Κώστα. Καλησπέρα Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα Μαρία, καλησπέρα Απόστολε. Έχω το διευθυντή εδώ στο Δήμο, στην καθαριότητα, τον Νίκο του Στεριάδη. Πάμε σε ένα άλλο τοξικό πρόβλημα, μέσα εισαγωγικά βέβαια το τοξικό, όσον αφορά τα δέσποτα σκυλιά στο Δήμο Κομωτινής, πονεμένη ιστορία θα έλεγα. Ειδικά υπάρχει και εδώ, το τελευταίο καιρό, πολλές διαμαρτυρίες από πολίτες, από δαγκώματα σκυλιών, ειδικά στην περιοχή της Νέας Μοσυνούπολης. Βέβαια, πάμε και στο αντίστροφο. Υπάρχει και η γνωστή κόντρα του Δήμου Κομωτινής με τις σφυροζωικές εδώ στην Κομωτινή. Καλύτερα να μας τα πει ο κ. Στεριάδης. Καλησπέρα, κύριε Στεριάδη. Γεια σας, κύριε Στεριάδη. Καλησπέρα σας. Εγώ δεν θα έλεγα τοξικό, θα πω ότι είναι ένα πρόβλημα πανελλαδικό. Όλοι οι Δήμοι θεωρώ ότι έχουν ένα τεράστιο πρόβλημα με τα δέσποτα ζώα συντροφιάς. Και αυτό το εφαρμόζουν αυτοί οι νόμοι που βγαίνουν ότι δεν μπορεί ο ένας Δήμος να κατηγορείται συνεχώς για τόσα αδέσποτα ζώα που υπάρχουν. Βέβαια δίνουν πολλές αρμοδιότητες στους Δήμους
που θεωρώ κατά τη δική μου άποψη ότι με το ανάλογο προσωπικό που δεν διαθέτει ο Δήμος δεν θα μπορούσε να ανταπεξέλθει σε όλα αυτά που απαιτεί ο νόμος. Και παρά τις προσπάθειες που κάνει και η Στεριάδη όσον αφορά το Δημοτικό Κοινοκομείο. Το Δημοτικό Κοινοκομείο κάνει υπεράνθρωπες προσπάθειες, γιατί εδώ στο Δήμο Κομωτινής είναι το μοναδικό στον νομό Ροδόπης κοινοκομείο, που είναι πλήρη εξοπλισμένο με γιατρούς και με περισυλλογές και οτιδήποτε είναι εφαρμόσιμο στον νόμο. Εκτός από όλους αυτούς τους Δήμους στον νομό Ροδόπης που δεν έχουν κανένα κοινοκομείο, καμία φροντίδα για τα δέσποτα, και όλοι οι φιλόζωοι που βέβαια αγαπούν και καλά κάνουν, τα φέρνουν στο Δήμο Κομωτινής και έτσι ο Δήμος Κομωτινής αναγκάζεται να φροντίζει πέραν των φιλοξενούμενων ζώων στο Δημοτικό Κοινοκομείο των 300 και ζώων συντροφιάς, να έχει άλλα 800 ή 1000, δεν γνωρίζουμε τον αριθμό, στα περίχωρα. Στο Δήμο Κομωτινής. Κύριε Στεριάδη, δεν πρέπει να γίνει κάποια στιγμή κάποια προσπάθεια όμως και από τους υπόλοιπους Δήμους? Δηλαδή, δεν νοείται τώρα ένας μεγάλος νομός Ροδόπης που είναι στο σύνολό του ο νομός να έχει μόνο ένα κοινοκομείο και αυτό στην Κομωτινή? Μιλάμε τώρα για Δήμο Αριανών, Δήμο Μαρονίας Σαπών. Δεν γίνεται. Δεν βγαίνουν τα νούμερα. Πού θα χωρέσουν όλα αυτά τα σκυλιά? Πού θα χωρέσουν? Βλέπετε ότι συνεχώς εμείς διαπιστώνουμε καθημερινά ότι υπάρχουν εισερχόμενα καινούργια ζώα. Αυτά τα καινούργια ζώα, ειδικά τώρα αυτή την εποχή που ακούμε και αντιδράσεις του κόσμου και λυπούμαστε γι' αυτό, είναι η εποχή του ζευγαρώματος. Υπάρχουν, δημιουργούνται αγέλες. Εγώ θα έλεγα μία παρατήρηση. Ναι. Αυτοί όλοι οι φιλόζωοι που αγαπούν τα ζώα και τα σιτίζουν τα ζώα, δεν γνωρίζουν ποια είναι θηλυκά και είναι σε ίστρο που δεν τα φέρανε και δεν μας ενημέρωσαν για να κάνουμε την απαραίτητη στήρωση, και σε λίγο θα έχουμε γεμίσει κουτάβια που τα αφήνουν έξω από το Δημοτικό Κοινοκομείο. Να σας ρωτήσω γνωρίζουν κάτι άλλο, κύριε. Δεν ξέρω. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο, κύριε Στεριάδη. Ναι, δεν ξέρω, λέω, πού αποσκοπείται αυτό το θέμα. Το θέμα είναι ότι εμείς τρέχουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Δηλαδή, τι λέτε, δεν μπορούμε, κύριε Στεριάδη, να καλύψουμε. Οι φιλόζωοι δεν προχωρούν σε στηρώσεις των ζώων τους, αυτό εννοείται? Όχι, δεν λέω αυτό. Λέω ότι τα εισερχόμενα ζώα που φέρνουν στον Δήμο Κομωτινής από άλλους Δήμους, όπως είπατε, αναφέρατε ότι δεν έχουν κοινοκομεία άλλοι Δήμοι. Ναι, ή άλλοι Δήμοι, ναι. Ας μας πει ένας αντιδήμαρχος σε άλλο Δήμο, αν πήγε στα δικαστήρια, αν έχει δάγκωμα. Ένας. Ας μας πει ένας δήμαρχος ή αντιδήμαρχος στους όμερους Δήμους ότι έχει και φροντίζει ζώα. Πόσα είναι ταυτοποιημένα μέσα στο σύστημα ηλεκτρονικής ταυτοποίησης του Υπουργείου? Να σας ρωτήσω και εισερχόμενο και από το Δήμο Ιάσμου, κύριε Στεριάδη. Ναι, σωστά. Να σας ρωτήσω και κάτι άλλο. Αυτή η αύξηση των ζώων έγινε κατά την περίοδο της πανδημίας. Πιστεύετε δηλαδή ότι... Ξεκίνησα... ότι αυτοί οι ιδιοκτήτες είχαν τα σκυλάκια και κάποια στιγμή... Γιατί υπάρχει και αυτό το δεδομένο, ξέρετε, και ορείται. Και ότι κάποια στιγμή πλέον και τα αφήνουμε. Δηλαδή η αύξηση έγινε την περίοδο της πανδημίας των ζώων που είναι ελεύθερα τώρα και κυκλοφορούν. Εγώ ξέρω ότι ο Δήμος Κομωτινής, αυτό που είχαμε καταμετρημένα κατά την περίοδο του COVID, γιατί ήμασταν οι μόνοι που κυκλοφορούσαμε και είχαμε δώσει και άδειες σε κάποιους ανθρώπους, μαζί με τους ανθρώπους, στους υπαλλήλους μας, να πηγαίνουν και να σιτίζουμε σε σημεία που ξέραμε τα ζώα, έτσι είχαν καταμετρηθεί. Υπολογίσαμε γύρω στα 400 με 500 ζώα συντροφιάς που υπήρχαν στους οικισμούς, έτσι, αυτά που ήταν αδέσποτα μιλάμε, όχι τα δεσποζόμενα, γιατί υπάρχουν που δεν τσιπαρισμένα αδέσποτα, δεσποζόμενα, που τα έχουν στα σπίτια τους. Ήδη βγαίνουν η αστυνομία μαζί με το Δημοτικό Κοινοκομείο και κάνει τους ελέγχους. Εκεί στο διάστημα του COVID υπήρχαν έτσι κάποια στοιχεία που γνωρίζαμε. Αυτό όμως μετά το COVID διαπιστώσαμε ότι συνεχώς έρχονται καινούργια ζώα στο συντροφιάς, στο Δήμο Κομωτινής. Γιατί η δική μου άποψη είναι ότι δεν φροντίζει κανένας άλλος Δήμος τα αδέσποτά του, και επειδή γνωρίζουν οι φιλόζωοι ότι δεν θα βρουν ανταπόκριση από τους δημάρχους και αντιδημάρχους των όμερων δήμων του Δήμου Κομωτινής, τα φέρνουν για να επιβιώσουν τα ζώα αυτά στο Δήμο Κομωτινής. Και έτσι αναγκάζεται ο Δήμος Κομωτινής να φροντίζει πάνω από 1.000 με 1.200 ζώα. Μπορεί να τα φροντίσει ο Δήμος και να μας κατηγορούν και να πηγαίνουν και στο δικαστήριο. Να τα φροντίσει ο Δήμος όλα αυτά τα ζώα? Ο Δήμαρχος και η διοίκηση κάνει μια προσπάθεια να αυξάνει συνεχώς τα κονδύλια για τα ζώα συντροφιάς. Δίνουμε
πολλά και φάρμακα και τροφές στους συνεργαζόμενους φυλοζωικά σωματεία και μεμονωμένους φυλόζους. Αλλά δυστυχώς ότι αυτό δεν θα μπορέσει, όχι ως ο Δήμος μόνο οικονομικά, αλλά και να μπορέσουμε να αγγίξουμε όλη την περιοχή για να ταΐζουμε αυτά τα ζώα. Πρέπει όλοι οι Δήμοι να συνεργαστούν, να κάνουν κοινοκομεία όπως ορίζει ο νόμος, να κάνουν καταφύγια για να μπορούμε να... Κύριε Στεριάδη, να κάνουν κοινοκομεία και αυτά. Αυτό όμως είναι πολύ χρονοβόρο και νομίζω ότι και στην Ελλάδα και ιδιαίτερα αυτή την περίοδο είναι και πολύ δύσκολο να γίνει άμεσα. Τώρα τι γίνεται, Να συμπληρώσω. Έχω να σας πω τι γίνεται. Να κάνουν όπως είναι οι φιλοζωικές ομάδες αυτές που έχουν κάνει τα φιλοζωικά καταφύγια. Ναι. Απόψη μου είναι πάλι αυτή. Βέβαια. Και υπάρχουν φιλόζωοι που έχουν καταφύγια. Γιατί δεν τα κάνουν ένα καταφύγιο στον Δήμο, οι ίδιοι φιλόζωοι, στον Δήμο Αριανών, ένα καταφύγιο όπως έχουν στη Δήμη, στο Δήμο Ιάσμου, ένα καταφύγιο στο Δήμο Μαρονίας Απών και να πηγαίνουν οι Δήμοι, οι ανάλογοι Δήμοι, στους φιλόζωους αυτούς να δίνουν τις τροφές. Γιατί έρχονται όλοι και κάνουν καταφύγια στην Κομωτινή. Ο Δήμος Κομωτινής έχει βρει καινούργια στέγη ώστε να αποσυφορηθεί, κύριε Στεριάδη, το φαινόμενο. Ο Δήμος Κομωτινής έχει κάνει και μελέτες και έχει εντάξει το πρόγραμμα το φιλόδημο να μπορέσει να κάνει νέο κοινοκομείο, μια προέκταση του κοινοκομείου και ένα πιο σύγχρονο κοινοκομείο. Γιατί όταν κάναμε το κοινοκομείο ήταν για 80 σκυλιά, σήμερα αυτή τη στιγμή είμαστε 300. Φτάνει σε ένα σημείο να είμαστε υπεράριθμοι. Άρα ο Δήμος Κομωτινής κάνει οτιδήποτε είναι το νόμιμο. Ωραία. Έχει μπει στο πρόγραμμα αυτό να αυξηθούν και να. Και προσθέτει και ο Δήμος από 300.000 που είναι ο φιλόδημος, άλλα 300.000 για να γίνει ένα σωστό κοινοκομείο και ιατρείο μέσα. Μάλιστα. Λοιπόν, ωραία. Κύριε Στεριάδη, θέλω να το κάνουν και άλλοι Δήμοι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Κώστα. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι, να είστε καλά. Κώστα, καλησπέρα. Λοιπόν, πάμε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Το πρώτο για σήμερα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγα λεπτά. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, εκπομπή αναλυτής συνέχεια, ένα λεπτό πριν από τις 3 το μεσημέρι, μαζί με τη συνάδελφο τη Μαρία Βλαμίτσου. Μαρία, να πάμε λίγο να δούμε κάποια ζητήματα που αφορούν και μεγάλες επενδύσεις, οι οποίες δυστυχώς έχουν κολλήσει στη γραφειοκρατία. Έχουν κολλήσει και πραγματικά αυτό μας λυπεί πάρα πολύ, γιατί η περιοχή μας δεν μπορεί να αναπτυχθεί. Έχει τόσα πολλά μέρη που μπορούν να αναδειχθούν με λίγη βοήθεια, και κυβερνητική και περιφερειακή και από, και από τον ίδιο το Δήμο, που πραγματικά έτσι μας λυπεί όταν ακούμε ή μαθαίνουμε ότι κάποιες τέτοιες περιοχές όπως είναι τα Λουτρά των Ελευθερών, κυρίες και κύριοι, μένουν αναξιοποιητές. Και ειδικά όταν έχουμε να κάνουμε έτσι. Μια επένδυση πολλών εκατομμυρίων που δυστυχώς έχει μπει στην κατάψυξη, όχι δεν κάνει στο ψυγείο, έτσι. Πάμε λίγο να καλησπερίσουμε. Να μην μιλήσουμε για χρονοτούλα από. Αυτό. Να καλησπερίσουμε τον κύριο Γρανά. Τον κύριο Αρχιελό Γρανά, Αντιπεριφερειάρχη Ανάπτυξης. Καλησπέρα σας, κύριε Γρανά. Καλησπέρα σας, κύριε Γρανά. Καλησπέρα σας και στους ακροατές μας. Λίγο έξω, παιδιά, να ακούγεται. Να ακούγεται και στο ηχείο. Ναι, στο ηχείο. Λοιπόν, κύριε Γρανά, τι γίνεται με αυτή την περιβόητη επένδυση στα Λουτρά των Ελευθερών, πού έχει κολλήσει. Λοιπόν, περιμέναμε από το τέλος του 2022. Την κατάθεση της μελέτης περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων, η οποία κατατέθηκε στο Υπουργείο τον Μάρτιο του περασμένου χρόνου. Έτσι. Τι έγινε τότε. Από εκεί και πέρα εξετάστηκε από το Υπουργείο η μελέτη αυτή μέσα στο καλοκαίρι και το Σεπτέμβρη έγιναν κάποιες παρατηρήσεις. Από εκεί και πέρα ο επενδυτής απάντησε στις παρατηρήσεις και έμεινε εκκρεμή μία, η οποία τι είναι. Είναι η παροχή απόψεων σχετικά με τη δυνατότητα μεταφοράς δόμησης από το δασικό σε μη δασικό τμήμα ενός γεωτεμαχίου χαρακτηρισμένος εσωτερικός τόπος. Αυτό σημαίνει ότι σε ένα οικόπεδο 750 στρεμμάτων που είναι το οικόπεδο των Λουτρών των Ελευθερών, υπάρχουν τρία σημεία που είναι ξέφωτα όπου θα μπορούσε να οικοδομήσει αυτά που έχει αποφασίσει να κάνει ο επενδυτής. Και χρειάζεται για να είναι και αξιοποιήσιμο όλο το οικόπεδο, αυτά να μεταφερθούν στο κεντρικό εκεί που είναι
από χρόνια κατασκευασμένες οι διάφορες οικοδομές σε ένα ξέφωτο, έτσι, αυτά που θα θέλει να κάνει. Αλλά περιμένει τώρα για να γίνει η μεταφορά από αυτά τα... να μην πάει να κτίσει σε δασικό που θα μπορούσε με συγκεκριμένους όρους να κάνει για να μην χαλάσει το δάσος, να πάρει το άωρια δόμησης, τη μεταφορά δόμησης σε αυτό το... και περιμένουμε. Ενώ έχει καταθέσει από το... Έτσι κύριε Γρανά, συγγνώμη. Κύριε Γρανά, ναι. Συγγνώμη, για να καταλαβαίνουν και οι τηλεθεατές μας, ναι. Καταλάβαμε το πρόβλημα που μας το είπατε. Πού έχει κολλήσει τώρα το συγκεκριμένο, όσο πιο απλά μπορείτε να μας το εξηγήσετε για να το καταλάβουμε. Η πολεοδομία της, του Δήμου Παγκαίου δεν απάντησε σε αυτό το θέμα, αλλά έστειλε στην αποκεντρωμένη για να ζητήσει τη συνδρομή της, μάλιστα, για να αποφασίσει πού θα γίνει αυτή η μεταφορά στην τελευταία δήμηση και πώς θα γίνει. Πάντως, η αποκεντρωμένη και αυτή δεν απαντάει και το στέλνει στο Υπουργείο. Και περιμένουμε τώρα από τις 24 Φεβρουαρίου. Είναι στο Υπουργείο και περιμένουμε την απάντηση του Υπουργείου. Δηλαδή το μπαλάκι πηγαίνει από τον έναν στον άλλον. Από τελικά, τη μία υπηρεσία έτσι. Στην άλλη. Δεν αποφασίζει μια υπηρεσία να πάρει πάνω της το παιχνίδι και να πει ότι αυτό πρέπει να γίνει. Να τελειώνει, να ξέρει. Κύριε Γρανά, μήπως... πρέπει να σημειώσουμε, το έχουμε ξαναπεί, ναι, κύριε Γρανά, το γεγονός ότι ο επενδυτής δεν έχει αφήσει το ενδιαφέρον του όλα αυτά τα χρόνια που βλέπει ότι πηγαίνει από την ένα από τον άνα στον Καϊάφα. Μπράβο, όπως το είπες, Μαρία. Αυτό πραγματικά είναι απορίας άξιο, διότι δεν πιστεύω ότι πολλοί θα καθόταν να ασχολούνται τόσα χρόνια με μια επένδυση, έτσι, η οποία έχει τόσα πολλά προβλήματα όλα αυτά τα χρόνια. Από τον Αύγουστο του 2017 είναι εκεί έχει πάρει την αξιοσιοδότηση να ασχοληθεί κύριε Γρανά, με αυτό εμείς πέραν, δεν έχει τελειώσει. Εμείς πέραν το επενδυτή, ο οποίος δεν έχει πέσει καθόλου το ενδιαφέρον του για το συγκεκριμένο έργο, εμείς ως περιφέρεια, ως αρμόδιες αρχές, φορείς, θέλουμε να γίνει το έργο. Κάνουμε προσπάθεια ούτως ώστε να βρούμε λύσεις για να γίνει όσο πιο άμεσα και γρήγορα γίνεται. Όλα αυτά τα χρόνια πραγματικά, επειδή όταν ήμουν αντιπεριφερειάρχη ξεκίνησα όλη αυτή την ιστορία της ανέβρεσης ενός ιδιώτη ο οποίος θα μπορούσε να τα αξιοποιήσει, γιατί η περιφέρεια δεν είχε τη δυνατότητα σε τέτοια τεράστια για τις δυνατότητες της ποσά να κάνει τέτοιες επενδύσεις, και προσπαθώ μαζί τους όλα αυτά τα χρόνια να το βοηθήσουμε όπου είναι δυνατόν. Έχουμε ξεπεράσει πάρα πολλά εμπόδια, να σας πω, όλα αυτά τα χρόνια με τη βοήθειά μας και με το Υπουργείο ακόμα και με το Δασαρχείο και με την Περιφέρεια και με το Δήμο ακόμα του Παγκαίου, αλλά έχουμε κολλήσει τώρα σε αυτό εδώ. Τώρα, εσείς τώρα τι βλέπετε ότι θα ξεπεραστεί? Θα σας πω ότι σε συνεννόηση με τον επενδυτή θα πάει την Τετάρτη που μας έρχεται κάτω στο Υπουργείο για να εξηγήσει ακριβώς ποιο είναι το πρόβλημα, έτσι ώστε να τους βοηθήσει και αυτούς να πάρουν μια σωστή απόφαση για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Αλλιώς το βλέπω πολύ δύσκολο να επιμένει εφόσον, ναι, δεν είναι, θα είναι συμφέρουσα η επένδυση. Και πόσο κρίμα θα είναι αυτό. Είναι ένα στολίδι αυτό το πράγμα για την περιοχή μας και πόλος έλξης τουριστών. Κύριε Γρανά, εσείς το γνωρίζετε πολύ καλά. Κοιτάξτε, αυτό. Τώρα ένα οικόπεδο το οποίο είναι κοντά στη θάλασσα και από πάνω ετοιμάζεται το φράγμα του Μαρμαρά όπου θα γίνει μια λίμνη, η περιοχή που είναι δεδροφυτευμένη και όλα αυτά, θεωρείται ότι είναι μια υπέροχη τοποθεσία η οποία έχει όλα τα εχέγγυα να αναπτύξει την περιοχή, και βέβαια ακόμη και οι διάφοροι οι οποίοι έχουν κτήματα εκεί περιμένουν αυτό να προχωρήσει,
ώστε να αξιοποιήσουν και αυτοί τα δικά τους οικόπεδα στην περιοχή. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, θα το γνωρίζετε κύριε Γρανά, εκεί πάνω στον Προμαχώνα στο Άγκιστρο, εκείνο το μικρό χωριό με τις πηγές τις συγκεκριμένες, έχει τεράστια ανάπτυξη. Έχει ξεκινήσει από το χαμάμ το ένα κατάλημα και τώρα έχει ολόκληρο το χωριό, ζει από το συγκεκριμένο. Έτσι το γνωρίζετε και φαντάζομαι πάνω στο περιβόητο Άγκιστρο των Σερών. Όπου υπάρχουν τέτοια, ας πούμε, ακόμα και στα θερμά επάνω στην Ξάνθη, εκεί κάποιοι ζουν από αυτά τα πράγματα. Εδώ δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Δυστυχώς δεν αναλαμβάνει κανείς μια θέση να μπορέσει να προχωρήσει το έργο. Λοιπόν, να τελειώνουμε. Κύριε Γρανά, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ εγώ που μου δίνετε κάθε τόσο τη δυνατότητα να αναφερθώ τα προβλήματα που προκύπτουν με μεγάλη μου λύπη, δηλαδή λυπάμαι ειλικρινά για όλα αυτά που συμβαίνουν σε μια περιοχή η οποία θα έπρεπε να είχε αξιοποιηθεί εδώ και για να δούμε, δούμε τι θα γίνει τώρα από την Τετάρτη. Να είστε καλά, κύριε Περιφερειάρχα. Γεια σας. Λοιπόν, τέρατα γραφειοκρατίας, ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Και μιλάμε τώρα για μια επένδυση εκατομμυρίων που δυστυχώς. Τώρα θα βάλουμε τώρα στο παιχνίδι τον καλεσμένο μας να μας πει την άποψή του. Πριν δώσουμε το λόγο και στον καλεσμένο μας, να πούμε και ένα ακόμη που μπλόκαρε στη γραφειοκρατία και μάλιστα αυτό είχε θέμα και εκπαιδευτικό. Δεν ξέρω, θα το γνωρίζω, δεν ξέρω αν το γνωρίζει τώρα και ο καλεσμένος μας. Μας το έκανε γνωστό σήμερα το πρωί, Μαρία, κυρίες και κύριοι, ο Κοσμήτωρας Θετικών Επιστημών του ΔΠΑΕ. Για το θέμα, του καλέσαμε για το θέμα των εστιών, λίγο τι γίνεται εκεί πέρα για το παλιό νοσοκομείο. Το Υπουργείο Παιδείας είπε ότι δεν το δίνω για το παλιό νοσοκομείο. Το Υπουργείο Παιδείας, με συγχωρείτε, απάντηση σχετικά με το παλιό νοσοκομείο, δεν το δίνω για τις εστίες. Αλλά γύρω από την κουβέντα έγινε γνωστή μια άλλη είδηση, η οποία πραγματικά ήταν απίστευτη, έτσι, και άνω ποταμών, έτσι όπως τη μάθαμε και εμείς σήμερα, Μάρτιο του 23. Όλο το χειμώνα, Μαρία, λόγω γραφειοκρατίας στο διαγωνισμό, το ΔΠΑΕ Καβάλας, παρακαλώ, δεν είχε πετρέλαιο θέρμανσης. Αυτό το γνωρίζατε, το γνώριζε κανένας. Το μάθαμε το πρωί, μας το είπε ο κύριος Μητρόπουλος και πέσαμε από τα σύννεφα. Και δεν έγινε και γνωστό. Έχει λογική, έχει λογική. Μπράβο, δεν έγινε γνωστό, δεν μεταφέρθηκε στα μέσα ενημέρωσης. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρουμε τι συνέβη, τι ακριβώς έχει γίνει. Δεν έγινε, υπήρξε προμήθεια λόγω κολλήματος στο διαγωνισμό μεταξύ των αναδόχων εκεί πέρα κτλ. Και δεν είχε πετρέλαιο. Μας το έκανε γνωστό σου λέω το πρωί και έπεσε από τα σύννεφα. Τι γραφειοκρατία και επενδύσεις τώρα μιλάμε. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, Ελλάδα 2.0. Πάμε διαφημίσεις. Πάμε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Λοιπόν, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι. Εδώ είμαστε εκπομπή Αναλυτή Συνέχεια και πάμε τώρα ευθύς αμέσως, Μαρία, κυρίες και κύριοι, να καλησπερίσουμε και τον καλεσμένο μας, τον υποψήφιο βουλευτή Καβάλας του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Δημήτρη Εμμανουηλίδη. Καλησπέρα, κύριε Εμμανουηλίδη. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε, κύριε Εμμανουηλίδη. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λίγο με το θέμα που είχαμε πριν από το διαφημιστικό διάλειμμα. Πού το ακούσατε, κύριε Εμμανουηλίδη? Άκουσα τον κύριο Γρανά. Μεγάλο και αγκάθι και πραγματικά αυτό, έτσι. Δεν μου έρχεται άλλη σκέψη στο νου παρά το αναζητώντας το χαμένο χρόνο. Κυρία Βλαμίτσου, η υπόθεση της αξιοποίησης εισαγωγικά των λουτρών των ελευθερών κρατά δεκαετίες. Και βλέπουμε να χάνονται οι ευκαιρίες μιας ουσιαστικής ανάπτυξης της τοπικής κοινωνίας εξαιτίας, θα έλεγα, της ασυνεννοησίας μεταξύ του επενδυτή και βεβαίως της αργόσυρτης γραφειοκρατίας που αποτελεί, θα έλεγα, τροχοπέδι για την όποια αναπτυξιακή προοπτική. Κύριε Μανουηλίδη, όταν λέτε ότι κρατάει χρόνια, πάμε πίσω 30 χρόνια δηλαδή. Δυστυχώς. Και αν πριν από 30 χρόνια κάναμε έστω και μια μικρή επένδυση και λειτουργούσαν τα λουτρά, τώρα θα είχαν φοβερή ανάπτυξη, έτσι. Μου δίνετε την ευκαιρία να καταθέσω έτσι μια προσωπική εμπειρία. Πριν 32 χρόνια για την ακρίβεια βρέθηκα στο Πόζαρ, στο Λουτράκι. Στα Λουτρά, ναι. Η κατάσταση εκεί ήταν περίπου αντίστοιχη με αυτή που ισχύει σήμερα στην περιοχή των Λουτρών των Ελευθερών. Ένα δημοτικό ξενοδοχείο, τύπης ξενοδοχείο, που στην ουσία δεν λειτουργούσε στο καταχύμωνο. Είχαμε μια εμπειρία οδυνηρή, κοιμόμασταν με τα ρούχα για να αντιπαλέψουμε την υγρασία και το κρύο. Βρέθηκα και πριν 3 χρόνια εκεί και είδα μια κοσμογονία
η οποία με εξέπληξε για τη δυναμική της οικονομίας της περιοχής με πάνω από 30 ξενώνες, ο ένας καλύτερος από τον άλλον και με καταστήματα που πραγματικά δίνουν ζωή. Συζητώντας εκεί με τους ντόπιους μου είπαν ότι έχουν πληρότητα μεσοσταθμικά της τάξης του 80% όλη τη χρονιά, γιατί ξέρετε ότι τέτοιου είδους επενδύσεις έχουν ακριβώς αυτό το προνόμιο να μην είναι εποχικές. Και λέω λοιπόν, πώς είναι δυνατόν, το αντιμετωπίσαμε και εμείς τις μέρες που κυβερνήσαμε, προσπαθήσαμε να διευκολύνουμε τον επενδυτή, αλλά μια διευκόλυνση που δεν μπορεί να καταστρατηγήσει βασικούς περιβαλλοντικούς όρους. Εκεί βρίσκεται το πρόβλημα, αλλά το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι χάνονται οι ευκαιρίες. Και όταν περνάνε μάλιστα τα χρόνια, κύριε Εμμανουηλίδη, και δεν γίνεται τίποτα, έτσι, οι δεκαετίες. Όταν μάλιστα δεν είναι μόνο τα λουτρά των Ελευθερών, βόρεια των λουτρών υπάρχει το φράγμα του Μαρμαρά, που και αυτό κατά τρόπο θα έλεγα απαράδεκτο για δεκαετίες δεν έχει λειτουργήσει ακόμη και σήμερα. Γιατί έγινε μεν η μελέτη του φράγματος, δεν είχε γίνει η μελέτη για την, θα έλεγα, για την άρδευση των γύρω περιοχών που θα έδινε και μια καινούρια δυναμική στις καλλιέργειες. Υπήρξε δηλαδή μια τέτοια έτσι προχειρότητα στο σχεδιασμό, την οποία και σήμερα ακόμη την αντιμετωπίζουμε με την καθυστέρηση. Οπότε τώρα εσείς, ακούσατε και τον κύριο Γρανάτη μας είπε, εσείς τώρα πώς αντιλαμβάνεστε την συνέχεια αυτού του έργου, θα υλοποιηθεί ποτέ? Δεν θα ήθελα να γίνω μάντης κακών, αλλά εκείνο που θα τολμήσω να πω είναι ότι και του χρόνου την ίδια μέρα, αν έχουμε την ίδια σύνδεση, στο ίδιο σημείο βρισκόμαστε. Το ίδιο πράγμα από ό,τι φαίνεται. Δυστυχώς, το ίδιο θεατές, όπως λέμε. Δυστυχώς και κακώς συζητάμε, γιατί γίνονται. Ξέρετε τι γίνεται. Βγαίνει ένα θέμα μπροστά, το συζητάμε, το ξανασυζητάμε. Δεν γίνεται κάτι. Έτσι, πιστεύουμε ότι θα γίνει και κάποια στιγμή ξεχνιέται, κύριε Εμμανουηλίδη. Κυρία Βλαμίτσου, να σας πω. Αλλά είναι το πόσο λυπηρό. Τώρα εσείς είστε υποψήφιος στον ΣΥΡΙΖΑ. Είστε υποψήφιος βουλευτής της Καβάλας. Και έχετε μια οπτική για την πόλη της Καβάλας. Εσείς πώς τι θα κάνετε, πόσο θα το κυνηγήσετε αυτό? Έχετε και μια εικόνα γενικά. Βέβαια, είστε και παλιός πολιτικός, γνωρίζετε. Χρωμάτισα λοιπόν στο κοινοβούλιο και εκείνο που καταθέτω με απόλυτη έτσι ειλικρινία και κοιτώντας σας στα μάτια είναι ότι βεβαίως ο βουλευτής σε αρμοδιότητά του έχει να στηρίζει με τη στάση του, θετική ή αρνητική ή με αστερίσκους, τις κυβερνητικές θέσεις. Το μεγάλο κάδρο είναι πράγματι η δραστηριότητα στην κεντρική πολιτική σκηνή. Όμως, βλέποντας την Καβάλα να είναι για δεκαετίες η πόλη που έχει και η περιφέρεια κατ' επέκταση, να είναι η περιφέρεια και η πόλη των χαμένων ευκαιριών, δεν μένει άλλο πρόκριμα από μέρους μου, ώστε το μεγαλύτερο μέρος της δραστηριότητάς μου της κοινοβουλευτικής να το επικεντρώσω σε θέματα που θα αναδείξουν τα προβλήματα της περιφέρειας της Καβάλας και ειδικότερα του Δήμου και πάνω σε αυτά να χτίσουμε, προσωπικά να χτίσω μια συγκροτημένη, συντονισμένη προσπάθεια 2-3 από αυτά τα ζητούμενα, τα οποία είναι εύκολο κανείς να τα καταλογογραφήσει και να τα παρουσιάσει, όμως αυτό αποκτά και ένα χαρακτήρα, θα έλεγα, ευχολογίου, γιατί όλοι μας λίγο ως πολύ, όταν ζητούμε την ψήφο του λαού, έχουμε και ένα λυσάρι θεμάτων. Ναι, ναι. Σας διαβεβαιώ ότι αυτός είναι ο βασικός στόχος, αν υπάρξει η δυνατότητα να βρεθώ στο Κοινοβούλιο. Δηλαδή, να γίνω πιο συγκεκριμένος, δεν μπορώ να βλέπω αυτές τις ευκαιρίες να φεύγουν από μπροστά μας ανεκμετάλλευτες. Δεν είναι δυνατόν να έχουμε ένα γεωθερμικό, δύο γεωθερμικά πεδία, ένα του Ακροποτάμου, ένα ανατολικά του Ερατινού, της Χρυσούπολης, και αυτά να μην παίρνουν πια μορφή αναπτυξιακή.
Γιατί η γεωθερμία είναι ένα δώρο Θεού, δώρο της φύσης, που μπορεί να δημιουργήσει νέες συνθήκες, όχι μόνο στην καλλιέργεια την αγροτική, όχι μόνο στην κτηνοτροφία. Και γίνονται μπορεί και πολλές ημερίδες και πολλές παρουσιάσεις για να γίνει γνωστή γιατί η γεωθερμία. Έτσι. Πρόσφατα και είχαμε βέβαια και στο Δήμο Νέστου, Απόστολε. Σωστά, ναι. Σωστά. Και βέβαια υπάρχει και το θεσμικό πλαίσιο, το οποίο επί ημερών μας είχε εκπονηθεί και είχε θεσπιστεί, είναι το πλαίσιο των ενεργειακών κοινοτήτων. Δηλαδή ένα εργαλείο αναπτυξιακό που ακόμη δεν έχει μπει σε χρήση. Γιατί άραγε, γιατί όταν έχουμε το σχεδιασμό των 5 μεγάλων παρόχων ενέργειας και όταν αυτοί έχουν πάρει το 98% της εκμεταλλεύσιμης πηγής ενέργειας από ΑΠΕ, το πρόβλημα ήδη δημιουργείται ως κατάσταση στόμωσης. Γιατί δεν μπορεί ο Δήμος να πάρει γη εφόσον αυτή την έχει δεσμεύσει η παρέα, να το πω έτσι, των 5 μεγάλων παρόχων. Και τώρα μας κάνετε και πάσα για να πάμε στο νερό, κύριε Εμμανουηλίδη, γιατί λέμε για την ενέργεια και για τους παρόχους και για το ότι η ΔΕΗ είναι μεν, αλλά έχει κάνει στην άκρη και παίζουν πάλι άλλες εταιρείες. Τι γίνεται τώρα με το νερό? Εμπρός στον δρόμο που χάραξε η Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας με την ΔΕΗ. Το είπατε και πολύ εύστοχα έχει γίνει η τοποθέτησή σας, γιατί το ίδιο πατρόν θα ακολουθηθεί και εδώ. Παρά τα φλιναφήματα και τις καθησυχαστικές θέσεις του καθήλυνα αρμόδιου κυρίου Σκρέκα, εκείνο που είναι βέβαιο, γιατί το έχουμε δει το έργο γι' αυτό, είναι ότι τμηματικά θα περάσουμε στην ιδιωτικοποίηση αυτού του αγαθού που αυτονόητα δεν μπαίνει περιθώριο να συζητήσουμε αν πρέπει ή αν δεν πρέπει. Και βλέπουμε χαρακτηριστικά ότι και χώρες που μπήκαν σε μια τέτοια περιπέτεια ήδη αντιλήφθηκαν ότι αυτό το πράγμα είναι καταστροφικό, γιατί δεν είναι μόνο καταστροφικό για την τσέπη του καταναλωτή, είναι καταστροφικό και για την ποιότητα του παρεχόμενου αγαθού. Ναι. Ξέρετε κάτι, κύριε Μανουηλίδη, χθες μιλούσα και με τον κύριο Κίτσο, τον πρόεδρο των εργαζομένων στη ΔΕΙΑΚ, ο οποίος είπε ότι πέραν των ιδιωτών, των ανθρώπων όλων, των πολιτών που χρησιμοποιούν το νερό και που κινδυνεύουμε να πούμε το νερό νεράκι, υπάρχει ένα μεγάλο θέμα στον αγροτικό τομέα. Με τις αρδεύσεις και με την παροχή νερού εκεί στις καλλιέργειες, και ήδη είναι πολύ βεβαρημένοι οι αγρότες. Κυρία Βλαμίτσου, να φυσικά και το νερό, την αύξησή του. Ναι, δηλαδή, αυτό δεν θα μπορέσουν. Βέβαια, ο κύριος Υπουργός, κύριε Εμμανουηλίδη, έχει ξεκαθαρίσει ότι δεν πρόκειται να ιδιωτικοποιηθεί το νερό. αυτό το ξεκαθάρισμα φοβόμαστε, κύριε Τζιμιδάκη, γιατί μάλιστα, το είδαμε. Το είπε και από τη Βουλή, το είπε και ενώπιον. Ναι, αλλά όταν υπάρχει ένα πλαίσιο το οποίο απολύτως προστατεύει τη δημόσια χρήση αυτού του υπέρτατου αγαθού, και έρχεται με νομοθετική ρύθμιση ο Υπουργός να ακυρώσει στην ουσία απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Γιατί επ' αυτού πρόκειται. Δηλαδή το άρθρο 3 τι έχει να κάνει σε αυτό το νομοσχέδιο? Έρχεται να δια της πλαγίας να ακυρώσει μία απόλυτη δέσμευση του ανωτάτου δικαστηρίου που αυτό νομίζω καθορίζει σχέσεις πια πολίτη, πολιτείας, κράτους. Λοιπόν, σε αυτό που είχατε πει, κύριε Ατζημιδάκη, θυμίστε μου τι ακριβώς είχατε πει, γιατί έχει τη σημασία του. Για το νερό λέγαμε, και λέγαμε μάλιστα ότι μεγάλη ποσότητα από το αγαθό αυτό χάνεται. Βέβαια, εσείς το τοποθετήσατε στην βάση του κόστους στην χρησιμότητα του νερού στην άρδευση. Ναι. Χρημάτισα μέλος της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Υδάτων και εκεί είχαμε εξαιρετικές προσεγγίσεις από καθήλυν αρμόδιους. Είναι εντυπωσιακό ίσως το νούμερο, αλλά είναι δυστυχώς πραγματικότητα. Πάνω από το 70% του διαθέσιμου ύδατος
φεύγει στην άρδευση γιατί δεν υπάρχουν σωστά δίκτυα, δεν υπάρχουν σωστές εγκυοβελτιωτικές παρεμβάσεις και η απώλεια του νερού είναι της τάξεως του 70% επί του 70% του αρδευόμενου. Τώρα δεν μας προκαλεί έκπληξη, γιατί αυτά που ακούμε τελευταία, κύριε Μανουλίδη, δεν έπρεπε να υπάρχουν αυτά όλα που μας λέτε τώρα και να μην τα συζητάμε καν. Σαφώς έπρεπε να υπάρχουν και σαφώς η ρυθμιστική αρχή θα έπρεπε να παρεμβαίνει όσον αφορά τη διαχείριση από τους Δήμους. Γιατί ξέρετε, δεν είναι ένας διακόπτης που το γυρίζουμε σε όλη την επικράτεια. Κάθε περιοχή έχει τα δικά της χαρακτηριστικά. Βέβαια. Σε σχέση με τους υδάτινους σπόρους και κατά αναλογία πρέπει να γίνει και η αντίστοιχη, η ανάλογη διαχείριση. Αυτό δεν γίνεται και δεν γίνεται και με την ευθύνη των αυτοδιοικητικών σχημάτων. Δηλαδή θα έπρεπε να είναι πιο προσεκτική στη διαχείριση του νερού. Οι ΔΕΙΑ ανά την Ελλάδα κάνουν τη δουλειά, αλλά δεν υπάρχει ένας ενιαίος σχεδιασμός. Αυτό πρέπει να το πούμε και εκεί είναι ευθύνη κάθε αυτοδιοικητικού. Οπότε πώς βλέπετε τώρα, δεν ξέρω, θέλεις να βάλουμε τον... Εντάξει, δεν χρειάζεται να το δούμε το ρεπορτάζ, δεν χρειάζεται. Ωραία, απλά εγώ μεταφέρω ουσιαστικά τι είπε και ο κύριος Υπουργός χθες, όταν πέρασε και το νομοσχέδιο με 156 τελικά. Προσπάθησε να είναι, κύριε Ζημιδάκη, καθησυχαστικός, αλλά πώς να καθησυχάσεις όταν έχεις ήδη βιώσει μία καταστρατήγηση. Εγώ βλέπω, κύριε Μανουηλίδη, και από τους ανθρώπους εδώ που μιλάμε με τις ΔΕΙΑΚ, της ΔΕΙΑ γενικότερα, στην περιφέρεια και με τους δημάρχους, ότι δεν είναι καθησυχασμένοι. Δεν έχουν μεγάλο δεν άγχος γιατί για την επόμενη μέρα. Έχουμε την επιβεβαίωση της ίδιας της πραγματικότητας. Το έχουμε δει το έργο δυστυχώς. Και επειδή έχει χαθεί παντελώς η αξιοπιστία από την πλευρά της κυβέρνησης σε πράγματα τα οποία συνθέτουν πια την τραγικότητα των ημερών. Δηλαδή ακόμη και σε αυτό το τραγικό συμβάν, το έγκλημα θα έλεγα, γιατί αν... Σύντομα πάμε διαφημίσεις, επιστρέφουμε. Τώρα, γιατί είναι μεγάλο. Λοιπόν, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε την συζήτησή μας εδώ με τον κύριο Δημήτρη Εμμανουηλίδη, υποψήφιο βουλευτή Καβάλας του ΣΥΡΙΖΑ, και έχουμε και κάποια ερωτήματα, θα τα μεταφέρουμε στον κύριο Εμμανουηλίδη σε πολύ λίγο. Πάμε πρώτα όμως σε ένα θέμα το οποίο είπαμε, Μαρία, που θα συζητήσουμε τον κύριο Εμμανουηλίδη, στο θέμα δυστυχώς των ημερών, το δυστύχημα και που των τεμπών. Ξεκίνησε κάτι να μας λέει εδώ ο κύριος Εμμανουηλίδης. Πώς τη βλέπετε τώρα την πορεία, την καθημερινότητα της κυβέρνησης αυτής, της προηγούμενης, της μετά από όλο αυτό το συμβάν? Γιατί περνάνε ημέρες, κύριε Μανουλίδη. Κυρία Βλαμίτσου, έλεγα ότι συχνά ο χρόνος δεν είναι ευθύγραμμος. Μια στιγμή μπορεί να συμπυκνώσει τεράστια ποσότητα χρόνου. Αυτό συνέβη με την τραγωδία ή πιο σωστά πια, γιατί κάθε μέρα που περνά εξηφαίνεται τελικά η εγκληματική στάση της πολιτείας απέναντι στο θέμα σιδηρόδρομου. Εκεί λοιπόν, εκείνο που έχω να πω είναι ότι πέρα από το τραγικό αυτό γεγονός της απώλειας ανθρωπίνων ζωών, νέων ανθρώπων, ό,τι καλύτερο έχει η χώρα μας αυτή τη στιγμή, το δεύτερο είναι η τραγική διαχείριση που έγινε στην προσπάθεια να αποσυστούν οι ευθύνες από τις πλάτες των καθήλυν αρμόδιων ή και των ανθρώπων που εξαντικειμένου. Και συνεχίζεται αυτό το πράγμα, έτσι. Αυτό το έργο το βλέπουμε καθημερινά τώρα, ότι ο ένας πάλι πετάει στον άλλον το τι γίνεται. Και υπήρξε φυσικός αυτούργος, ο ηθικός αυτούργος τελικά ποιος είναι? Ο ηθικός αυτούργος είναι όλο αυτό το σύστημα το πολιτικό που διαχειρίστηκε το θέμα των σιδηροδρόμων τα τελευταία χρόνια. Κανείς μπορεί να ανατρέξει και για τις αναλογικές ευθύνες που ενδεχομένως υπάρχουν στο ΣΥΡΙΖΑ ή και σε προηγούμενες κυβερνήσεις. Όμως ένα τραγικό δυστύχημα έχει ονοματεπώνυμο στην αναζήτηση των ευθυνών. Είναι ο καθήλυν αρμόδιος υπουργός, ο οποίος
Στην ουσία δεν έκανε τίποτα άλλο παρά να θάβει όλα εκείνα τα καμπανάκια που ηχούσαν με μεγάλη ένταση, δηλαδή έχουμε σωρία υπομνημάτων, ναι, από τους εργαζόμενους. Έχουμε την ρυθμιστική αρχή σιδηροδρόμων που και αυτή, παρότι δεν είχε την δυνατότητα να αντιμετωπίζει ίδια τα κακώς κείμενα, ωστόσο τα αναδείκνυε. Είχαμε το πόρισμα που έδωσε η Επιτροπή το 22, που ήταν κόλαφος πραγματικά για την ολιγορία και την αβελτηρία των ανθρώπων που χειρίζονταν τις τύχες του σιδηροδρόμου. Και βέβαια είχαμε το τραγικό να παίρνουμε ανθρώπους που δεν είχαν καμιά σχέση με το θέμα της διαχείρισης της ασφάλειας των σιδηροδρόμων, μέσα σε ελάχιστο χρόνο να γίνονται σταθμάρχες στο πιο κεντρικό. Τώρα, κύριε Μανουηλίδη, επειδή δεν έχουμε και πολύ χρόνο, θέλουμε να σας ρωτήσουμε και άλλα πράγματα. Εσείς είστε ένας άνθρωπος πολύ πράος και έχετε, και αυτό που βλέπω εγώ είναι ότι στην επαφή σας με τον πολίτη και με τον ψηφοφόρο σας, το μελλοντικό, δείχνετε ένα πρόσωπο ανθρώπινο και ουσιαστικό. Έτσι και σας το λέω από την προσωπική μου εκτίμηση, χωρίς να το σας το πω για να σας το πω. Πιστεύετε ότι αυτό το πράγμα, αυτή τη συμπεριφορά πρέπει να αναδεικνύει και η κυβέρνηση και οι άνθρωποι της κυβέρνησης όταν έρχονται σε επαφή με τους ανθρώπους, τους συγγενείς, τους δημοσιογράφους, τους υπεύθυνους, αρμόδιους και να βγάζουν ανθρώπινο πρόσωπο, το πραγματικό τους πρόσωπο. Γιατί εμείς βλέπουμε το θέατρο του παραλόγου. Ακριβώς. Κυρία Βλαμίτσου, θα πω το εξής. Όταν κανείς κατεβαίνει στο στίβο της πολιτικής, πρέπει να έχει συζητήσει βαθιά με τον εαυτό του για να δει αν είναι χρήσιμος για την κοινωνία. Και ποια είναι τα πεδία που καθορίζουν την ποιότητα την ανθρώπινη. Είναι η οικογένεια, είναι ο εργασιακός χώρος. Από εκεί θα πάρεις τα εύσημα ή από εκεί θα πάρεις τις επικρίσεις. Γιατί όταν ένα κομμάτι της ζωής, το 1/3 της ζωής, αναλώνεται στο εργασιακό πεδίο, δεν μπορεί παρά οι συνάδελφοι και όσοι έρχονται σε επαφή με το λειτουργήμά σου, εν προκειμένου εκπαιδευτικός, αυτοί κρίνουν. Δεν μπορεί να είσαι δημόσιο πρόσωπο, να είσαι πολιτικό πρόσωπο και να περιμένεις από τη δραστηριοποίησή σου στην πολιτική να φτιάξεις όνομα. Mm. Από το περίσσεμα μπορείς να δώσεις, από Μπράβο. Το έλλειμμα αυτό, δεν δίνεις. Αυτό. Αυτή είναι λοιπόν η απαρχή, θα έλεγα, που προσανατολίζει σωστά πρόσωπα που θέλουν να εμπλακούν στη δημόσια λειτουργία. Τώρα, από εκεί και έπειτα, ότι πρέπει να υπάρχει, κόμματα, είμαστε αληθινοί. Να είστε αληθινοί πολιτικοί. Γενικότερα, απέναντι, να πούμε μετά από αυτό το οποίο, ναι, έγινε, υπάρχει και οι δημοσκοπήσεις το δείχνουν, άλλωστε αυτό, Μαρία, κύριε Μανουηλίδη, ότι έχει χαθεί αυτή η αξιοπιστία, ναι, από τον ψηφοφόρων στα κόμματα, γενικότερα. Όχι, έχει στο χαθεί, πολιτικό έχει ρημαχθεί, έχει τυναχθεί στον αέρα. Δεν υπάρχει. Και συγγνώμη, σας παίρνει όλους η μπάλα, κύριε Μανουηλίδη. Αυτό δυστυχώς είναι, θα έλεγα, και το αρχιτεκτόνυμα το πολιτικό που πάει να στήσει η απερχόμενη κατά με κυβέρνηση. Γιατί αυτή τη στιγμή, στα 4 χρόνια διακυβέρνησης της Μητσοτακικής Νέας Δημοκρατίας, εκείνο που χτίστηκε με απόλυτη συνέπεια ήταν η αγιοποίηση μιας πολιτικής μορφής η οποία είχε πολλά σκοτεινά σημεία. Αυτά κρύβονταν επιμελώς μέσα από ένα επικοινωνιακό καθαρά ορίμαγδο. Έλεγα από την αρχή, κυρία Βλαμίτσου και κύριε Ατζεμιδάκη, ότι δυστυχώς το ατύχημα αυτής της κυβέρνησης είναι ότι όλα τα λεφτά και όλο το ενδιαφέρον το έχει δώσει στην επικοινωνία και έχει αγνοήσει ολοκληρωτικά την κοινωνία. Το είδαμε σε όλα τα πεδία της δράσης της. Στην περίπτωση του κορονοϊού, όταν θρηνήσαμε 37.000 θύματα, ένας αριθμός ασύμμετρος σε σχέση με τον πληθυσμό μας. Το ίδιο έγινε στο θέμα της ενέργειας, το ίδιο έγινε στο θέμα της ακρίβειας, η οποία βέβαια είναι φαινόμενο
φαινόμενο παγκόσμιο, αλλά δεν μπορεί η ακραία αυτή ακρίβεια να μην είναι και φαινόμενο καθαρά ελληνικό εξαιτίας της αδυναμίας και της απροθυμίας. Έχουμε φτωχοποιηθεί όλοι τώρα. Είχαμε τι είναι αυτά που τις υποκλοπές και κερασάκι της τούρτας ήρθε για να φανερώσει πια ότι ο βασιλιάς είναι γυμνός. Και εκεί βρισκόμαστε σήμερα, στην προσπάθεια να περισσώσει ό,τι μπορεί να περισσωθεί, να προσπαθεί να πάρει μαζί του και όλο το πολιτικό σύστημα. Πρώτος είπα ότι οι αναλογικές ευθύνες υπάρχουν, αν υπάρχουν να αναδειχθούν, γιατί μόνο έτσι μπορεί να αναταχθεί και η κοινωνία και η χώρα στο αύριο. Όμως δυστυχώς αυτή την τακτική δεν τη βλέπουμε να την υιοθετεί ούτε κατελάχιστο. Αυτό που συνέβη προχθές με μία μαγνητοσκοπημένη συνέντευξη, ξέρετε πολύ καλύτερα από όλους τι σημαίνει μαγνητοσκοπημένη, από μια ζώσα συνομιλία. Όταν παίρνεις έναν άνθρωπο που είναι ένας ξεροπόταμος της πολιτικής και τον αναδεικνύεις ως συζητητή για να βγάλει μεγάλες αλήθειες, και οι μεγάλες αλήθειες ξεκίνησαν με μια θλιβερή προσέγγιση από την πλευρά του Σταύρου του Θεοδωράκη, που λέει ότι στα Τέμπη η Ελλάδα είδε το πρόσωπό της. Δεν είδε η Ελλάδα το πρόσωπό της. Ο Πρωθυπουργός είδε το πρόσωπό του. Να είμαστε συγκεκριμένοι και ξεκάθαροι, γιατί όλες αυτές οι αλυσιδωτές παραβλέψεις ή πρωτοβουλίες που ανατέθηκαν σε ανθρώπους που δεν έπρεπε σε καμιά περίπτωση να βρίσκονται σε αυτά τα πόστα, έφεραν αυτό το τραγικό συμβάν. Λοιπόν, πάμε λίγο στα ερωτήματα των φίλων τηλεθεατών. Κύριε Μανουηλίδη, ένας φίλος τηλεθεατής, δίνουμε την καλησπέρα μας. Αναφέρθηκε λίγο, αναφέρεται στο θέμα που είπαμε νωρίτερα, Μαρία, σχετικά με την έλλειψη πετρελαίου θέρμανσης ενέργειας 2023 στις εγκαταστάσεις του ΔΠΑ. Που δεν το γνωρίζαμε, Απόστολε, και δεν είχε γίνει γνωστό. Και εμείς έχει μείνει άφωνος ο ίδιος. Ναι. Πάντως αναφέρεται και στις τηριακές εγκαταστάσεις του ΔΠΑΕ, που δυστυχώς έχουν μια εικόνα εγκατάλειψης. Και διερωτάται και ο ίδιος αν υπάρχει περίπτωση ενδεχομένως να καλύτερη η κατάσταση με την ένταξη και των τμήματων του ΔΠΑΕ γενικότερα, του ΤΕΗ τότε της Καβάλα, στο Δημοκρίτιο. Θυμάμαι και επί ΣΥΡΙΖΑ είχε γίνει, κύριε Μανουηλίδη, το ΤΕΗ Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, τότε πανεπιστήμιο, είχε ενταχθεί στο ΔΠΑΕ της Θεσσαλονίκης. Τότε Διεθνές Πανεπιστήμιο Ελλάδος έχει γίνει ευρύτερα, επί κύριου Γαβρόγλου. Θα ήταν καλύτερα τα πράγματα, πιστεύετε? Κανείς δεν μπορεί να δώσει βάσιμη απάντηση τι θα μπορούσε να γίνει αν ήταν προσδεδεμένο στο Δημοκρίτιο. Εκείνο που μπορεί κανείς και πρέπει να δώσει απάντηση είναι ότι ένα πολιτικό σύστημα του οποίου προκαθήμενη στα θέματα της παιδείας είναι η κυρία Κεραμέως, η οποία είναι αναφανδόν υπέρ της ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Ποιας ιδιωτικής πρωτοβουλίας? Αυτή που κατερρυπώνει τη δημόσια λειτουργία της εκπαίδευσης. Μοιραίο είναι να φτάνουμε σε αυτά τα φαινόμενα, δηλαδή να μην δυσλειτουργίες ακόμη και στα ανελαστικά, στις ανελαστικές δαπάνες για τη στοιχειώδη λειτουργία ενός δημόσιου ιδρύματος. Αυτό δεν είναι αδυναμία του ΔΠΑΕ, αυτό είναι στοχευμένη πολιτική, υπαγορευμένη από την ιδεολειψία ενός ανθρώπου. Ξέρετε, κύριε Ατζημιδάκη, για να είμαστε έτσι απολύτως συγκεκριμένοι, θα πω ότι αυτή η κυβέρνηση είναι μια κυβέρνηση ιδιότυπη. Μας μίλησαν εξ αρχής για το επιτελικό κράτος. Το επιτελικό κράτος, το απαρτιζόμενο από τον Γεραπετρίτη, από τον Σκέρτσο και από τον Γρηγόρη τον Δημητριάδη. Αυτή η τριπλέτα ήταν αυτή που καθόριζε την πολιτική της κυβέρνησης. Οι υπουργοί τύπης υπουργούν. Στην ουσία όλα βγαίνουν από το Μαξίμου. Μάλιστα. Θα μου πείτε, υπάρχουν και κάποιοι υπουργοί με εντεταλμένη καθαρά υπηρεσία και δράση. Είναι η Μενδώνη ως τσιμεντόστρωση του πολιτισμού, ισοπαίδωση του πολιτισμού. Που το λέτε για την Ακρόπολη αυτό. Ναι, για την Ακρόπολη, για το Λιγνάδι που την ξεγέλασε. Ναι, δηλαδή πράγματα πια που δεν αντέχουν. Είναι η
Κεραμέως, η οποία έρχεται ως οδοστρωτήρας στο να διαλύσει οτιδήποτε έχει σχέση με τη δημόσια εκπαίδευση. Είναι ο Χατζηδάκης πάλι με εντεταλμένη λειτουργία να περάσει όλες τις ιδιωτικοποίησεις. Είναι βέβαια και ο γραφικός καθόλου Άδωνης για να είναι ο πασπαρτού της υπόθεσης. Και ο κύριος Παναγιωτόπουλος είναι έτσι, κύριε Μανουλή? Όχι, δεν βλέπετε, μίλησε για συγκεκριμένα άτομα. Γι' αυτό ήθελα να το ρωτήσω. Μάλιστα. Τώρα, πάω και στη δεύτερη ερώτηση, σχετικά πάλι κομμάτι εκπαίδευσης, για το εάν εκλεγεί ο ΣΥΡΙΖΑ κυβέρνηση θα πραγματοποιήσει μόνιμους διορισμούς εκπαιδευτικών. Γιατί τη φετινή χρονιά οι συμβασιούχοι αναπληρωτές ξεπέρασαν τις 45.000 το σύνολο. Είναι αυτό που μας είπατε πριν, ότι και η παιδεία είναι διαλυμένη, έτσι. Θα έλεγα, κύριε Τζεμάκη, για να είμαι ειλικρινής, ότι δυστυχώς με το θεσμό των αναπληρωτών δεν προχώρησε μόνο αυτή η κυβέρνηση. Δεκαετίες τώρα η απροθυμία άλλοτε και άλλοτε η αδυναμία του κράτους να προχωρήσει σε διορισμούς στην εκπαίδευση έφερε και άνθησε, σε εισαγωγικά, τι άνθησε, μαράζωσε τελικά το εκπαιδευτικό σύστημα από την ομοιρία των συναδέλφων που χαρακτηρίζονται ως αναπληρωτές. Είναι ένα επέσχυντο μέτρο, γιατί δεν μπορεί με ελάχιστα χρήματα που δίνονται στους αναπληρωτές να καλύπτουν τα κενά. Είναι οι μικροί ήρωες στο χώρο της εκπαίδευσης. Στο οποιοδήποτε απομακρυσμένο νησί θα σταλεί ο εκπαιδευτικός για να βάλει και η οικογένεια από τον οικογενειακό κορβανά που πια είναι στερεμένος για να λειτουργήσει ο εκπαιδευτικός στα απόμακρα νησιά. Είναι ανάγκη επιτέλους αυτό το καθεστώς, το οποίο και επί ημερών μας διατηρήθηκε επί ημερών μας, γιατί ξέρετε ήταν μια κυβέρνηση 4,5 χρόνων που πήρε πάνω της ένα φορτίο 320 δις χρεοκοπημένης χώρας. Δουλέψανε τα μνημόνια. Τα μνημόνια δεν ήταν τίποτα άλλο παρά επίνευση των δανειστών να στραγγαλίσουν μια χώρα και ένα λαό. Σε μια αναμνημονιακή βρισκόμαστε εποχή, κύριε Μανουλή. Είναι έτσι, δηλαδή πιστεύετε θα προχωρήσει η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ σε προσλήψη, για να απαντήσουμε? Πρέπει να προχωρήσει, πρέπει να προχωρήσει για να εξορθολογιστεί το σύστημα της δημόσιας εκπαίδευσης. Και κλείνοντας, κύριε Μανουλή, γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο, πιστεύετε ότι θα δώσει ο Έλληνας ψηφοφόρος την εμπιστοσύνη του στο ΣΥΡΙΖΑ για άλλη μία τετραετία? Θα έλεγα, κυρία Βλαμίτσου, γιατί είχε απογοητευτεί και από εκεί εν μέρη σε πολλά σημεία. Με αποκορύφωμα και το Μάτι, που ήταν, δεν το συγκρίνω προς Θεού, φυσική καταστροφή αυτή είναι τελείως διαφορετικό, αλλά η ψυχολογία, ξέρετε, του Έλληνα ψηφοφόρου, του πολίτη αυτής της χώρας, λίγο πολύ ήταν στην ίδια κατάσταση. Μιας και αναφερθήκατε στο Μάτι για μισό λεπτό, θα πω ότι είναι τραγικό να ακούγονται από υπεύθυνα χείλη πρωθυπουργού ότι εμείς δεν μετράμε φέρετρα, μετράμε καμένα στρέμματα. Έτσι. Συμφωνώ και δείχνει την ποιότητα, τη βαθιά ποιότητα του ανθρώπου. Αυτό έτσι, γιατί δεν μπορούν να μείνουν αυτά τα πράγματα. Απλά επηρέασε πάρα πολύ την ψυχολογία του ψηφοφόρου η όλη αυτή η κατάσταση που έγινε εκεί, λοιπόν, τότε με το Μάτι, και άλλαξαν τα δεδομένα. Τώρα όμως έχουν αποξιωθεί όλα. Θα ξαναδώσει την ευκαιρία ο Έλληνας ψηφοφόρος στους ανθρώπους του ΣΥΡΙΖΑ να συνεχίσουν το έργο που ξεκίνησαν? Η ευκαιρία, κυρία Βλαμίτσου, χάθηκε, για να είμαστε απολύτως ειλικρινείς, χάθηκε το 19, όταν μετά από την έξοδό μας, αυτή την έξοδο από τα μνημόνια, δεν δόθηκε ο χρόνος για να προχωρήσει ένας κυβερνητικός σχηματισμός που νομίζω το δικαιούτο. Η χάλκευση της πραγματικότητας ήταν τόσο φρικτή, με τις πρέσπες και με όλα αυτά που κατά τρόπο συστηματικό εξήφαιναν τα χρόνια της αντιπολιτευτικής δράσης της Νέας Δημοκρατίας, είστε άχρηστοι, είστε ψεύτες, μας λέγανε. Για οποιοδήποτε νομοσχέδιο ερχόταν προς συζήτηση, δεν υπήρχε προβληματισμός επί του νομοσχεδίου, υπήρχε αυτή η μόνιμη εποδός.
υπαγορευμένοι από τον Γκρίνμπεργκ και από τους επικοινωνιολόγους. Δυστυχώς πέρασε. Γίναν λάθη από τη δική μας πλευρά. Ασυζητητοί γίναν λάθη. Αλλά αυτά τα λάθη δεν ήταν αυτά που έπρεπε να ανακόψουν αυτή την πορεία στην κανονικότητα. Γιατί από εκεί και έπειτα το τι είδαμε, όλοι γινόμαστε μάρτυρες. Επομένως, για να απαντήσω στο ερώτημα, πια ο καθής θα σκεφτεί το αύριο για τον εαυτό του, για τα παιδιά του, για την οικογένειά του και κατ' επέκταση για την κοινωνία και τη χώρα. Μάλιστα. Κύριε Μανουλίδη, ευχαριστούμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγα λεπτά και πάλι εδώ μαζί σας για την υπόλοιπη επικαιρότητα, φυσικά μέχρι και αυτή την ώρα. Λοιπόν, εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι. Επιστρέψαμε, εκπομπή Αναλυτής. Σε συνέχεια κάναμε μια ωραία συζήτηση με τον κύριο Δημήτρη Εμμανουηλίδη και τον ευχαριστούμε πολύ. Πάμε και πάλι όμως στην Κομωτινή να συνδεθούμε με τον συνάδελφο Κώστα Τοτοκότσι, καθώς έχουμε νέες εξελίξεις όσον αφορά την Σέλμαν και τους εργαζόμενους εκεί. Κώστα, και πάλι καλησπέρα. Καλησπέρα, Κώστα. Καλησπέρα, Μαρία. Καλησπέρα, Απόστολε. Ναι. Καλησπέρα κύριε Κυμπαρίδη, είμαι δικηγόρος βέβαια των εργαζομένων. Εξελίξει, όπως είπατε και εσείς, χθες εκδικάστηκε η υπόθεση η οποία συνεχίζεται όσον αφορά τη διαδικασία της πώλησης. Είναι προφανώς ατελείωτος ο αγώνας των εργαζομένων της Σέλμαν, μια και χθες δικάστηκε η αίτηση ασφαλιστικών μέτρων της εταιρείας Ακρίτας, μιας επιχειρήσεως η οποία είναι ομοειδής στην παραγωγή των προϊόντων της με την εταιρεία Ελληνικά Πάνελ, που αναδείχθηκε πλειοδότρια του συγκεκριμένου διαγωνισμού, του πληστηριασμού. Και στην αίτηση ασφαλιστικών μέτρων ουσιαστικά ζητείται από την εταιρεία Κρήτας η μη επαναλειτουργία του εργοστασίου της Κομωτινής, λόγω του γεγονότος ότι υπάρχουν ζητήματα τα οποία θέτει στην αίτηση ασφαλιστικών μέτρων αθέμη του ανταγωνισμού. Υπό την έννοια αυτή, αυτοί οι οποίοι ουσιαστικά έχουν το μέγιστο ενδιαφέρον είναι οι εργαζόμενοι της εταιρείας αυτής, οι πλέον αδικημένοι, οι οποίοι ανέμεναν την ολοκλήρωση. Αυτό το οποίο συμβαίνει τώρα είναι το εξής. Τι γίνεται τώρα με τους εργαζομένους που μας λέτε, δηλαδή τι να περιμένουν οι άνθρωποι αυτοί, κύριε Κυμπαρίδη? Αυτό το οποίο θα πρέπει να περιμένουν οι εργαζόμενοι είναι την απόφαση του δικαστηρίου για την αίτηση που έχει ήδη υποβληθεί από την εταιρεία Κρήτας και μάλιστα αυτό το οποίο ουσιαστικά αναμένουν είναι το να μην υπάρξει αρνητική εξέλιξη ώστε να ολοκληρωθεί η διαδικασία που προβλέπεται από τον πληστηριασμό, δηλαδή να ολοκληρωθεί η συντήρηση του εργοστασίου, να επαναπροσληφθεί τουλάχιστον το 30% των εργαζομένων και να αρχίσει το εργοστάσιο να λειτουργεί, ώστε με αυτούς τους όρους, δηλαδή με αυτούς τους όρους οι οποίοι έχουν τεθεί από δικαστική απόφαση, να μπορέσουν οι άνθρωποι αυτοί πρωτίστως να λάβουν αυτά τα οποία αξιώνουν από την εταιρεία Σέλμαν και αφορούν μισθούς και δεδουλευμένα και αποζημιώσεις απόλυσης. Και από εκεί και πέρα βέβαια να έχουν ένα μέλλον, έναν ορίζοντα όσον αφορά όσους από αυτούς θέλουν να επαναπροσληφθούν στο εργοστάσιο και να αρχίσουν ξανά την παραγωγική διαδικασία, να πληρωθούν οι θέσεις εργασίας. Είναι κάτι το οποίο αφορά τους εργαζόμενους, οι οποίοι είναι πολύ ταλαιπωρημένοι, μια και όλα αυτά τα χρόνια ήταν αυτοί οι οποίοι κράτησαν σε άριστη κατάσταση το εργοστάσιο και τις εγκαταστάσεις του, χωρίς να υπάρχει το πλιάτσικο, χωρίς να υπάρχουν οι ζημιές και οι φθορές, έτσι ώστε στην περίπτωση που υπήρχε η ευτυχής κατάληξη του πληστηριασμού όπως τώρα, να μπορέσει με πιο σύντομο χρόνο να επαναλειτουργήσει το εργοστάσιο χωρίς να χρειάζονται οι χρονοβόρες διαδικασίες ή μάλλον να μην υπάρχει έναρξη από το μηδέν, να υπάρχει υποδομή, ούτως ώστε να επισπευστεί όλη αυτή η διαδικασία, να λάβουν τα οφειλόμενα και από εκεί και πέρα βέβαια να υπάρξει μια θετική πνοή στην βιομηχανική περιοχή της Ροδόπης με την επαναλειτουργία του εργοστασίου αυτού. Άρα πάει μακριά η βαλίτσα, κύριε Κυμπαρίδη. Είμαστε σε αναμονή. Υπάρχει μεγάλη αγωνία, υπάρχει μέγιστο ενδιαφέρον όλων των θεσμικών φορέων της Ροδόπης και της περιφέρειας και των Δήμων, μια και σε αυτήν την ευτυχή κατάληξη ουσιαστικά
Όλοι ευελπιστούσαν όλα αυτά τα χρόνια να βρεθεί ένας επενδυτής ώστε να μπορέσει να επαναλειτουργήσει το εργοστάσιο. Υπάρχουν ζητήματα τα οποία τίθενται από τον Ακρίτα, αυτά θα τα δει το δικαστήριο. Μάλιστα. Εμείς δεν μπορούμε να προλάβουμε ή να προλαμβάνουμε αποφάσεις, ούτε να κάνουμε δηλώσεις σχετικά με την απονομή της δικαιοσύνης. Τη σεβόμαστε, έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη. Θεωρούμε όμως σε κάθε περίπτωση ότι είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που θα πρέπει κάποια στιγμή να δικαιωθεί αυτό των εργαζόμενων, μια και αυτοί είναι ουσιαστικά οι άνθρωποι που προέβλεψαν την επαναλειτουργία του εργοστασίου μέσω της πώλησής του ως σύνολο και όχι ως κομμάτι-κομμάτι. Είναι πολύ ουσιαστικό αυτό το πράγμα που μας λέτε τώρα, κύριε Κυπαρίδη, και μπράβο τους εργαζόμενους και εμείς ευελπιστούμε. Είναι ακριβώς. Πολύ σημαντικό αυτό που κάνανε αυτοί οι άνθρωποι, έτσι. Φανταστείτε, για να σας δώσω την εικόνα, είναι στην ιστορία πλέον, είναι το πρώτο εργοστάσιο, ο πρώτος πληστηριασμός μάλλον, στον οποίο εκποιείται ένα εργοστάσιο ως σύνολο και όχι κομμάτι-κομμάτι. Μάλιστα. Είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει. Μάλιστα. Ωραία. Και αυτό νομίζω από μόνο του είναι εξαιρετικά σημαντικό. Βέβαια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Κυπαρίδη, σας ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Κυπαρίδη, Κώστα, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε για την ενημέρωση, κύριε Κυπαρίδη. Καλό απόγευμα. Να είστε καλά. Γεια σας. Για να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, πάμε. Τώρα, παιδιά, που θέλετε να πάμε. Τι έχουμε, παιδιά μου. Έχουμε κάτι. Πάμε τουριστικό. Να πούμε όμως, Απόστολε, ότι αυτό το οποίο διαβάσαμε το πρωί όσον αφορά την αεροπορική εταιρεία, η οποία δεν θα κατέβει από τη Ρουμανία, η οποία δεν θα κατέβει και αποφασίστηκε τελευταία στιγμή, δεν ξέρω, να μην κατεβαίνει στο αεροδρόμιο της Καβάλας, το Μέγας Αλεξανδρός, πραγματικά μας λύπησε, μας απογοήτευσε. Να πούμε λίγο γιατί, τι ακριβώς έχει γίνει. Ναι, ιστορικό. Το ιστορικό. Γίνανε προσπάθειες από πλευράς της περιφέρειας, συγκεκριμένα και ο τεταλμένος σύμβουλος τουρισμού, κ. Τσόνης, και ο αντιπεριφερειάρχης υποδομών, ο κ. Σαμυρίδης, ο οποίος έχει κάποιες επαφές, έτσι ώστε να έχουμε δρομολόγια αεροπορικά από το Βουκουρέστι στην Καβάλα, στο αεροδρόμιο της Καβάλας. Αυτό είχε γίνει μια προσπάθεια. Ωστόσο, αυτή η προσπάθεια δυστυχώς δεν καρποφόρησε, δεν είχαμε ευτυχώς θετικά αποτελέσματα, με αποτέλεσμα να παγώσει για αυτή τη χρονιά και από το χρόνο και η εταιρεία να πει θα το δούμε. Οι αεροπορικές εταιρείες, Απόστολε, ότι η συγκεκριμένη αεροπορική εταιρεία, ότι εμείς έχουμε επιλέξει αυτή τη χρονιά, για αυτή τη σεζόν, την Κεντρική Ελλάδα και τα νησιά. Έτσι σωστά, να μην το κάνουμε. Για πάμε να καλησπερίσουμε τον κύριο Τσόνη, τεταλμένο σύμβουλο τουρισμού της περιφέρειας. Κύριε Τσόνη, την καλησπέρα μας. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Τι γίνεται τώρα, για πείτε μας, κύριε Τσόνη, όσον αφορά αυτή την περιβόητη αεροπορική σύνδεση από τη Ρουμανία. Δεν άκουσα την προηγούμενη συζήτηση. Συγγνώμη λίγο, αν θέλετε πείτε μου ακριβώς. Είχε υπάρξει μία τοποθέτηση του κύριου Αμυρίδη και εδώ μάλιστα, μέσα από την εκπομπή μας, κάποιες συνεννοήσεις οι οποίες έγιναν για το αεροδρόμιο της Καβάλας σε σύνδεση με το Βουκουρέστι αεροπορικά. Σωστά, ναι. Τελικά αυτό δεν προχωράει για φέτος. Έχει ναυαγίσει αυτό για την περιοχή μας. Αυτό ήταν πολύ άμεσα να γίνει για φέτος. Όχι, δεν έχει ναυαγίσει. Απλά οι αεροπορικές εταιρείες γενικά στον προγραμματισμό τους λειτουργούν τουλάχιστον 2 με 3 χρόνια πριν. Οι συζητήσεις υπάρχουν. Εμείς ετοιμαζόμαστε να αναπτύξουμε και ένα κονδύλι ξεχωριστό σαν διοίκηση, το οποίο θα αφορά αποκλειστικά μόνο τη στήριξη αεροπορικών εταιριών οι οποίες στηρίζουν την περιοχή. Οπότε θεωρώ ότι τα επόμενα χρόνια θα δούμε και πτήση και στην περιοχή. Αυτή τη στιγμή στη Ρουμανία γενικά επικρατεί ένας αναβρασμός, γιατί μια μεγάλη αεροπορική εταιρεία η οποία εξυπηρετούσε και ήταν τοπική εθνική εταιρεία της Ρουμανίας σταμάτησε, οπότε τώρα αλλάζει τελείως η πίτα και τα μερίδια τα οποία παίρνουν και είναι καινούργιες εταιρείες και γενικά υπάρχει ένας αναβρασμός. Μάλιστα. Είμαστε μέσα στο παιχνίδι και τα επόμενα διαστήματα σίγουρα θα δούμε και εμείς πτήσεις και στο αεροδρόμιο της Καβάλας. Δηλαδή, κύριε Τσόνη, εμείς έχουμε κάνει επαφές με τους ανθρώπους αυτούς εκεί στην γείτονα χώρα και απλά δεν μπορεί να είναι τόσο άμεσο, μας δεν λέτε. Δεν μπορούν να είναι τόσο άμεσα τα αποτελέσματα στις αεροπορικές εταιρείες. Δηλαδή, οι αεροπορικές εταιρείες όταν ανοίγουν έναν προορισμό, ο σχεδιασμός τους είναι τουλάχιστον 2 με 3 χρόνια πριν. Ο κύριος Αμυρίδης προφανώς αναφέρθηκε στο γεγονός ότι έχουμε ξεκινήσει τις συζητήσεις, είμαστε σε καλό δρόμο, υπάρχει γενικότερα πολύ θετικό κλίμα, γιατί πραγματικά η περιοχή παίρνει και ένα πολύ μεγάλο μερίδιο από την ρουμάνικη αγορά
στο κομμάτι του τουρισμού. Και βέβαια, λέγαμε, και λέγαμε πέραν τον οδικό, του οδικού τουρισμού σωστά, από τη συγκεκριμένη σωστά, χώρα, σωστά. Να έχουμε ακόμη δούμε, περισσότερη θα ανάπτυξη. Τα επόμενα χρόνια, ναι. Τα βήματα είναι σταθερά, θέλουμε να έχουν βάση, οπότε θεωρώ ότι είμαστε προς τη σωστή κατεύθυνση και ότι θα δούμε αποτελέσματα το αμέσως επόμενο άρα, χρόνο. Άρα να μην μας απογοητεύει ούτε μας ούτε τους πολίτες εδώ η συγκεκριμένη είδηση, γιατί ξέρετε έχει διωγγωθεί. Θα δίνω και ένα νέο το οποίο σας λέω τώρα πρώτη φορά το αναφέρω, ότι ετοιμάζουμε μια ξεχωριστή, ένα ξεχωριστό κονδύλο το οποίο θα αφορά αποκλειστικά αεροπορικές εταιρείες, έτσι ώστε να βοηθήσουμε και εμείς την προσέλκυση πτήσεων και να ενισχύσουμε κάποιες συγκεκριμένες αγορές τις οποίες έχουμε στοχεύσει. Ναι, μάλιστα. Και αυτό είναι και πολύ για ουσιαστικό. Δούμε, για να δούμε. Και ο Υπουργός Τουρισμού που είχε έρθει. Πόσο θα κυμαίνεται αυτό το κονδύλι, κύριε Τσόνη. Συζητούσε Τσόνη, για αυτό ξέρουμε. Το θέμα. Αυτό είναι σε διαβούλευση, θα περάσει Περιφερειακό Συμβούλιο. Οπότε μάλιστα. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το ανακοινώσουμε τώρα. Μάλιστα. Αλλά σας λέω ότι θα είναι ξεχωριστό για το κομμάτι των αεροπορικών εταιριών, γιατί για να έρθει μια αεροπορική εταιρεία, σίγουρα θέλει στήριξη και από έναν φορέα. Γιατί σε καμία περίπτωση δεν θέλει να ρισκάρει και να πάρει το επιχειρηματικό ρίσκο όταν δεν υπάρχουν εχέγγυα ότι η πτήση θα είναι αποδοτική και κερδοφόρα. Αυτό. Ωραία. Γιατί το να βιαστούμε, να σας πω και αυτό το πράγμα, το να βιαστούμε και να φέρουμε μια πτήση η οποία δεν θα εξυπηρετεί στις προσδοκίες της αεροπορικής εταιρείας, σίγουρα δημιουργούμε ένα κακό προηγούμενο. Και οπότε αυτό μας δυσκολεύει μετά και για το μέλλον να γίνονται προσπάθειες τέτοιες. Οπότε προτιμούμε όταν γίνεται κάτι να είναι σταθερό, να είναι αποτελεσματικό και αποδοτικό. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα ότι κάποια στιγμή πριν λίγα χρόνια είχε μπει μια απευθείας σύνδεση Αλεξανδρούπολης Ρωσίας, η οποία ποτέ δεν απόδοσε. Ήταν η πτήση, έβαλε μέσα την αεροπορική. Οπότε τώρα αυτό δυσκολεύει και στις δικές μας συζητήσεις, τόσα χρόνια μετά ας πούμε, έτσι ώστε να γίνει μια επανεκκίνηση μιας τέτοιας κατάστασης. Γι' αυτό όταν μπαίνουμε στις συζητήσεις θέλουμε εμείς να μπορούμε να βοηθήσουμε τις αεροπορικές έτσι ώστε να μην κινδυνεύουν και να μην παίρνουν τόσο μεγάλο ρίσκο για την περιοχή και να μην τους πρέπει, κύριε Τσόνη, να κινηθείτε γενικώς, να κινηθούν οι αρμόδιοι εσείς από την περιφέρεια, γιατί δεν γίνεται τώρα το αεροδρόμιο Μέγας Αλέξανδρος να έχει μία πτήση. Ορίστε. Δεν γίνεται, δεν νοείται το αεροδρόμιο εδώ το δικό μας, Καβάλας Μέγας Αλέξανδρος, να έχει μία πτήση. Λέω ότι πρέπει να κινηθείτε, πρέπει να κάνετε τις ενέργειές σας. Ήδη πριν λίγο διάστημα, νομίζω ότι είχαμε ξαναπεί στις σκέψεις που είχαμε με την Αιτζίαν, η οποία άπτυξε τον αριθμό των θέσεων για το αεροδρόμιο της Καβάλας, που αυτό σημαίνει ότι θα έχει μια μεσοσταθμική αύξηση στο ποσοστό των ανθρώπων οι οποίοι θα επισκέπτονται την περιοχή. Έτσι. Και όταν μιλάμε, ας πούμε, για σύνδεση με Αθήνα, δεν μιλάμε μόνο ότι θα έρθουν Αθηναίοι πολίτες. Η Αθήνα είναι ο ενδιάμεσος σταθμός. Να είναι δέκτης πτήσεων από όλο τον κόσμο. Οπότε αυτοί σε δεύτερο χρόνο μπορούν να πάνε αεροπλάνο και να έρθουν στην περιοχή της Καβάλας. Μάλιστα. Ένα νέο που τα λέμε είναι ότι εργαζόμαστε δυναμικά και στο κομμάτι του συνεδριακού τουρισμού, το λεγόμενο MICE. Πριν λίγες μέρες προσωπικά συμμετείχα ως ομιλητής σε ένα μεγάλο συνέδριο το οποίο πραγματοποιήθηκε στην Αθήνα. Εμείς και η Περιφέρεια Ιωαννίνων, πολύ σημαντικό κομμάτι για την περιοχή, και η Αλεξανδρούπολη και η Καβάλα και η Δράμα, αλλά και η Κομοτηνή πια με το Μέγαρο, μπορούν να φιλοξενήσουν συνεδριακό τουρισμό. Οπότε θεωρώ ότι ο παιδιός συνεδριακός τουρισμός είναι μια αγορά που παίρνει επισκέπτες υψηλού μπάτζετ. Αν σκεφτείτε με μελέτες, ξοδεύουν 7 φορές περισσότερα χρήματα από τον απλό τουρίστα, και συνήθως υπάρχουν μελέτες ότι ο σύνεδρος ξαναεπιστρέφει στην περιοχή μετά ως τουρίστας. Είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Βέβαια, ο συνεδριακός τουρισμός είναι ένα από τα σημαντικότερα Ακριβώς. κομμάτια. Μπήκαμε πλέον στο χάρτη μετά από αυτό το 12ο Πανελλήνιο συνέδριο που διοργάνωσε ο ΧΑΠΚΟ και ο ΤΕΣ, και θεωρώ ότι θα δούμε και αυτά τα αποτελέσματα το επόμενο διάστημα. Μακάρι. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε, κύριε Τσόνη. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σας. Λοιπόν, περνάμε τώρα σε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο και να δούμε και τα υπόλοιπα θέματα.
Λοιπόν, επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι. Εδώ είμαστε, εκπομπή Αναλυτής, τελευταίο μέρος της εκπομπής και για σήμερα. Και πάμε, Μαρία, να καλησπερίσουμε, να δούμε λίγο και θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης. Να καλησπερίσουμε τον υποψήφιο Δήμαρχο Καβάλας, τον κύριο Γιάννη Ερυφηλίδη, που τον έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή. Καλησπέρα, κύριε Ερυφηλίδη. Καλησπέρα σας, κύριε Ερυφηλίδη. Καλησπέρα, κυρία Βλαμίτσου, κύριε Τζεμιδάκη. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Λοιπόν, ένα θέμα το οποίο το θίξαμε και με τον κύριο Χρυσανίδη και με τη Σάσα την Ιωσήφιδου χθες. Τώρα θα θέλαμε όμως και τη δικιά σας άποψη, κύριε Ερυφηλίδη. Θα πάμε πόλης, λίγο στο σχέδιο πόλης, γιατί ο συμπαραστάτης του Δημότη, ο δικηγόρος, ο κύριος Αθανασίου, τόνισε ότι θα υπάρχει μπλέξιμο από ό,τι φαίνεται τώρα με το σχέδιο πόλης και τους ιδιοκτήτες, σχετικά και με το κομμάτι των αποζημιώσεων, κύριε Ερυφηλίδη, μια σχετική ανακοίνωση και από την παράταξή σας όμως. Ναι. Ακριβώς. Άκουσα με ενδιαφέρον την συνέντευξη του κυρίου Αθανασίου, διάβασα και τη συνέντευξη μετά στην τοπική εφημερίδα και πραγματικά είναι πολύ μεγάλο το πρόβλημα το οποίο ανέδειξε, το οποίο βλέπω ότι θα γιγαντωθεί ακόμη περισσότερο, διότι οι ιδιοκτήτες αυτών των οικοπαίδων για τα οποία το σχέδιο πόλης λέει ότι έχουν άλλη χρήση, είτε κοινόχρηστη εν πάση περιπτώσει χρήση, δεν μπορούν να τα αξιοποιήσουν. Από την άλλη έρχεται ο Δήμος, ο οποίος δηλώνει οικονομική αδυναμία να τους αποζημιώσει. Οπότε βρίσκονται σε μια θέση, είναι παγιδευμένοι σε έναν παύλο κύκλο και δεν μπορούν να ακριβώς, και δεν μπορούν να αξιοποιήσουν την περιουσία τους. Μάλιστα. Ουσιαστικά πρέπει ο Δήμος να πάρει πρωτοβουλία, να δει και με το ΤΕΕ, να πάρει μια συμβουλή, να δει πώς μπορεί να λυθεί αυτό το θέμα, διότι είναι αρκετά αυτά τα οικόπεδα και δεν μπορεί οι άνθρωποι αυτοί να περιμένουν 15 χρόνια για να αποδεσμευτεί η περιουσία τους και να μπορέσουν να την αξιοποιήσουν. Είναι πολύ σημαντικό το πρόβλημα αυτό και αφορά πολλούς συμπολίτες μας. Εσείς πώς θα το διαχειριζόσασταν, κύριε Ερυφηλίδη? Κοιτάξτε, κατανοώ ότι είναι δύσκολο να βρεθούν τα χρήματα για να αποζημιωθούν όλοι αυτοί οι ιδιοκτήτες των σχετικών ιδιοκτησιών και να μπορέσουν να αποζημιωθούν και να πάρει την κυριότητά του αυτά τα κίνητα Δήμος. Αυτό το καταλαβαίνω ότι είναι πολύ δύσκολο. Μία ιδέα που είπε ο κύριος Αθανασίου ακούγεται ότι είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, να χρησιμοποιηθεί δηλαδή η Τράπεζα Γης και να γίνει ανταλλαγή αυτών των ακινήτων με άλλα ακίνητα τα οποία δεν τα χρησιμοποιεί εν πάση περιπτώσει ο Δήμος, δεν τα χρειάζεται. Είναι μία λύση την οποία να μπορούμε να την δούμε περαιτέρω. Εγώ γι' αυτό λέω ότι να δούμε και το ΤΕΕ, άλλοι αρμόδιοι φορείς. Εγώ, ξέρετε, εάν γίνω δήμαρχος, ποτέ δεν θα ενεργώ χωρίς να παίρνω τη συμβουλή των ειδικών. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο χρειάζεται πολύ συγκεκριμένη. Λογικότατο το βλέπω αυτό. Λογικό, κύριε Ερυφηλίδη. Δηλαδή να σας πω τώρα τι θα κάνω χωρίς να έχουμε ψάξει τα δεδομένα και χωρίς να ρωτήσω τους ειδικούς γι' αυτό. Όμως το σημαντικό είναι να το λύσουμε αυτό το θέμα. Δεν μπορεί να το έχουμε συνέχεια κάτω από το χαλί και να μην κάνουμε τίποτα. Εκεί λοιπόν είναι και η ένστασή μου. Δεν μπορεί αυτούς τους ανθρώπους να τους αφήσουμε έτσι και αυτό το πρόβλημα να χρονίζει για τόσα χρόνια και οι άνθρωποι αυτοί να μην μπορούν να αξιοποιήσουν τις περιουσίες τους. Είναι κάτι το οποίο και εγώ δεσμεύομαι ότι θα βρούμε τη λύση. Μαζί με τους ειδικούς θα βρούμε τη λύση. Μάλιστα. Για να δούμε. Ωραία. Να το παρακολουθήσουμε και αυτό και το σχετικό θέμα. Θα πούμε ότι θα προχωρήσει σε κάποιες δηλώσεις παραστάτη του Δημότη κ. Αθανασίου και στο κεντρικό μας δελτίο ειδήσεων σήμερα απόψε το βράδυ. Σχετικά με το θέμα. Λοιπόν, κύριε Ερυφηλίδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Λοιπόν, τώρα, πρωτού κλείσουμε την εκπομπή, παιδιά. Ωραία. Πάμε λίγο έτσι όπως μας το είπες, φάνηκε περίεργο. Λοιπόν, έχουμε πρεμιέρα, Μαρία. Να πούμε για αυτή την εκπομπή, την οποία το είχαμε συζητήσει και με τον κύριο Κροκίδη. Λοιπόν, η ιατρική εταιρεία Καβάλας προχώρησε στην παραγωγή κάποιων εκπομπών ιατρικών, οι οποίες έχουν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, διότι φιλοξενούμε γιατρούς με ειδικότητες, ο καθένας στην ειδικότητά του, και λένε πάρα πολύ ουσιαστικά και σημαντικά πράγματα για τους ασθενείς, για τους ανθρώπους που έχουν κάποια προβλήματα, για αυτούς που δεν έχουν συμβουλές και για όλους εμάς που θέλουμε να ενημερωθούμε. Σήμερα ξεκινάμε στις 10 η ώρα το βράδυ με την
κυρία Σταυρούλα Πουσμπουκίλια, η οποία μας μιλάει για τη φυματίωση και αυτό γιατί μας μιλάει, είναι πνευμονολόγος, όπως λέει η κυρία Πουσμπουκίλια. Ναι. Μας μιλάει όμως για τη φυματίωση, γιατί αύριο είναι η Παγκόσμια ημέρα φυματίωσης. Και η συγκεκριμένη γιατρός, πολύ γνωστή και πολύ έμπειρη γιατρός, είναι πνευμονολόγος φυματιολόγος. Οπότε 10 η ώρα το βράδυ μπορείτε να την απόψε, παρακολουθήσετε λοιπόν. Σήμερα. Εμείς να δούμε ένα μικρό απόσπασμα τώρα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας από την εκπομπή Ιατρικό Βήμα και σήμερα εδώ, μέσα από την τηλεόραση του Ένα Channel. Σήμερα έχω την χαρά να φιλοξενώ μία γιατρό, η οποία είναι ιδιαίτερα έμπειρη στον συγκεκριμένο τομέα που θα συζητήσουμε σήμερα και αφορά όλους μας. Έχω τη χαρά να φιλοξενώ την κυρία Σταυρούλα Πουσμουκίλια, η οποία είναι πνευμονολόγος, φυματιολόγος και μέλος της Ιατρικής Εταιρείας. Όμως, η κυρία Πουσμουκίλια ήταν και πρώην συντονίστρια διευθύντρια στην Πνευμονολογική Κλινική του Γενικού Νοσοκομείου της Καβάλας. Καλώς ήρθατε, κυρία Πουσμουκίλια. Καλώς σας βρήκα. Χαρήκαμε πολύ που είστε εδώ. Και εγώ χαίρομαι. Και θα μας δώσετε τα φώτα σας. Όπως μπορώ. Για αυτή την αρρώστια, την ασθένεια, εσείς θα μας πείτε, την περιβόητη φυματίωση. Η οποία ταλαιπωρεί πολύ κόσμο εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Μια πολύ παλιά ασθένεια, όπως μας είπατε κι εσείς έτσι, στην κατηδίαν συζήτηση που είχαμε και η οποία υπάρχει ακόμη. Η 24η Μαρτίου καθιερώθηκε από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας σαν Παγκόσμια Μέρα Φυματίωσης, με στόχο την ευαισθητοποίηση απέναντι σε ένα νόσημα το οποίο είναι πανάρχαιο και όμως εξακολουθεί να υπάρχει ακόμη στον κόσμο. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έβαλε πολλές φορές στόχο να σταματήσει να υπάρχει φυματίωση, όπως σταμάτησε να υπάρχουν άλλες λοιμώδεις νόσοι παγκόσμια. Παραδείγματος χάρη η ευλογιά, η οποία με το εμβόλιο της ευλογιάς δεν υπάρχει πια, δεν υπάρχει κανένα κρούσμα σε όλο τον πλανήτη. Αυτό δεν το κατάφερε με τη φυματίωση. Γιατί, και γι' αυτό ακόμη υπάρχει αυτή η Παγκόσμια ημέρα ευαισθητοποίησης. Μέσα στο Μάρτι είναι αυτή. Είναι 24 Μαρτίου. Και είναι 24 Μαρτίου, γιατί 24 Μαρτίου ο Ρόμπερτ Κοχ, Γερμανός γιατρός, ανακοίνωσε σε επιστημονικό συνέδριο ότι η φυματίωση, η οποία μέχρι τότε θεωρούνταν κατάρα, ξέρανε από το 16ο αιώνα ότι ήταν μεταδοτική, αλλά δεν ξέρανε πώς. Βρήκε λοιπόν ότι στα πτήλα των ανθρώπων που είχαν φυματίωση υπήρχαν μικρά μυκοβακτηρίδια, μικρά μικρόβια δηλαδή, την ίδια εποχή που είχε ανακαλυφθεί το μικροσκόπιο, γιατί μέχρι τότε δεν είχε ανακαλυφθεί το μικροσκόπιο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Δείτε αυτή την Πέμπτη, Ιατρικό Βήμα. Η γιατρός πνευμονολόγος φυματιολόγος κυρία Σταυρούλα Μπουσμουκίλια μας μιλάει για την φυματίωση. Ιατρικό Βήμα. Αυτή την Πέμπτη στις 10 η ώρα το βράδυ μόνο στο Ένα Channel. Λοιπόν, απόψε ένα με την υγεία, Ιατρικό Βήμα, Μαρία Βλαμίτσου. Για την κυρία Μπουσμουκίλια, την πνευμονολόγο. Πνευμονολόγος, φυματιολόγος σήμερα, Απόστολε. Εντάξει, κάθε εβδομάδα θα έχουμε και έναν γιατρό. Είπαμε, είναι πάρα πολύ ωραία σειρά εκπομπών και αξίζει τον κόπο να τις παρακολουθήσετε. Και πάνω απ' όλα ενημερωτική σε σημαντικά θέματα, εννοείται, υγείας. Κλείνουμε, Μαρία, σιγά-σιγά. Εμείς θα είμαστε μαζί σας αύριο στις 2.30 το μεσημέρι. Ευχαριστούμε που μείνετε μαζί μας και σήμερα. Πολλά θέματα είχαμε σήμερα, αλλά ακόμη περισσότερα θα θέλαμε να βάλουμε στην ατζέντα μας. Λόγω χρόνου όμως θα τα πούμε αύριο.
από τον Απόστολο Τζεμιδάκη και τη Μαρία Βλαμίτσου. Να είστε όλοι και όλες καλά. Ραντεβού και πάλι αύριο 2.30 με 4.30 εκπομπή Αναλυτής. Μείνετε συντονισμένοι. Ακολουθεί το απογευματινό δελτίο ειδήσεων του Ένα Τσάνε με την Τζούλια Βασίλειο. Από εμάς, καλό σας απόγευμα. Καλό σας απόγευμα.